Πάντα μου άρεσε να ταξιδεύω μόνος μου στην ενδοχώρα της Ελλάδας, ειδικά σε ορεινές περιοχές, όπου ο δρόμος μοιάζει να τυλίγεται στο τοπίο σαν ένα παλιό νήμα ξεχασμένο από το χρόνο. Εκείνη τη χρονιά είχα προγραμματίσει να περάσω μια εβδομάδα στο Ζαγόρι, μια περιοχή που πάντα με γοήτευε με τα πέτρινα χωριά, τις βαθιές κοιλάδες και την αίσθηση της απομόνωσης. Ονομάζομαι Κώστας, είμαι 38 ετών, εργάζομαι ως τοπογράφος στα Ιωάννινα και από τότε που χώρισα συνήθως εκμεταλλεύομαι κάθε ευκαιρία για να οδηγώ χωρίς προορισμό σε αυτή την τραχιά ενδοχώρα. Το ταξίδι είχε ξεκινήσει ήρεμα, με έναν μισοσυννεφιασμένο ουρανό που έκανε τον αέρα υγρό και κρύο όπως πάντα με ηρεμούσε. Είχα αφήσει τη μητέρα μου στο σπίτι εκείνο το πρωί, υποσχόμενος να επιστρέψω την επόμενη εβδομάδα. Ποτέ δεν της άρεσαν αυτά τα μοναχικά ταξίδια, αλλά μετά από τόσα χρόνια τελικά αποδέχτηκε ότι αυτός ήταν ο μόνος τρόπος που βρήκα για να κρατήσω το μυαλό μου σε τάξη. Ανεβαίναμε ένα στενό δρόμο ανάμεσα σε δύο βουνά, κοντά στο ηλιοβασίλεμα όταν άρχισε να σχηματίζεται ο Μίχλη, αρχικά σαν ένα λεπτό ύφασμα που κάλυπτε τις κορυφές των δέντρων. Στη συνέχεια κατέβαινε και κάλυπτε τον δρόμο σαν κάποιος να είχε ανάψει μια μηχανή καπνού στο τέλος της κοιλάδας. Μείωσα την ταχύτητα και άνοιξα λίγο το παράθυρο, περισσότερο για να προσπαθήσω να μυρίσω τη βροχή παρά από ανάγκη, και ο αέρας μπήκε βαρύς, με εκείνη τη μυρωδιά βρεγμένης γης αναμεμειγμένη με το γλυκό άρωμα των κουκουνάριων που συσσωρεύονταν στις όχθες. Μου άρεσε αυτή η συνδυασμός, μου θύμιζε τα ταξίδια που έκανα ως έφηβος με τον πατέρα μου, όταν με έπαιρνε για κυνήγι τα κρύα πρωινά του φθινοπόρου. Αλλά εκείνη την ημέρα υπήρχε κάτι διαφορετικό, ένα είδος σκληρής σιωπής, σαν το βουνό να κρατούσε την αναπνοή του. Τότε την είδα. Μια λεπτή, πολύ αδύνατη φιγούρα που περπατούσε αργά στην άκρη του δρόμου με ένα σκούρο μαντίλι δεμένο στο κεφάλι και ένα μπέζ παλτό που φαινόταν πολύ παλιό για το κρύο που έκανε. Προχωρούσε με πολύ μικρά σύρσιμα βήματα, σαν κάθε κίνηση να απαιτούσε μεγαλύτερη προσπάθεια από τι θα έπρεπε. Η ομίχλη ήταν τόσο πυκνή που για λίγα δευτερόλεπτα νόμιζα ότι ήταν απλώς ένας στραβός κορμός ή μια σκιά από τα δέντρα, μέχρι που συνειδητοποίησα ότι η φιγούρα πραγματικά κινούνταν. Μείωσα την ταχύτητα σχεδόν μέχρι να σταματήσω. Όχι επειδή πίστευα ότι χρειαζόταν βοήθεια, αλλά επειδή υπήρχε κάτι στον τρόπο που περπατούσε που με ανησύχησε αμέσως, σαν αυτή η τόσο αργή κίνηση να ήταν ανώμαλη ακόμη και για κάποιον προχωρημένης ηλικίας. Όταν το αυτοκίνητό μου βρέθηκε λίγα μέτρα μακριά της, η ηλικιωμένη σήκωσε το πρόσωπό της και με κοίταξε. Αυτό που μου τράβηξε την προσοχή δεν ήταν ακριβώς το βλέμμα της, αλλά ο τρόπος με τον οποίο γύρισε το κεφάλι της. Δεν υπήρχε δισταγμός, ούτε έκπληξη, ούτε εκείνη η τυπική έκφραση όσων παρατηρούν ένα αυτοκίνητο που πλησιάζει. Ήταν μια άμεση και ακριβής κίνηση, σαν να με περίμενε από πριν στρίψω στη στροφή. Δεν μπόρεσα να δω καθαρά το πρόσωπό της λόγω της ομίχλης και του φωτός που άρχιζε να εξαφανίζεται πίσω από τα βουνά, αλλά είχα την εντύπωση ότι τα μάτια της ήταν πολύ ανοιχτά, ίσως μπλε, ίσως γκρι, και αντανακλούσαν με έναν παράξενο τρόπο τα φώτα του αυτοκινήτου. Συνέχισα αργά, προσπαθώντας να αποφασίσω αν έπρεπε να σταματήσω και να ρωτήσω αν χρειαζόταν κάτι. Αλλά υπήρξε μια στιγμή, μια μοναδική στιγμή, που είχα την πολύ ξεκάθαρη αίσθηση ότι με αναγνώριζε. Όχι όπως κάποιος που βλέπει τυχαία ένα γνωστό πρόσωπο στο δρόμο, αλλά όπως κάποιος που περιμένει την άφιξη ενός συγκεκριμένου ατόμου, κάποιον που έπρεπε να εμφανιστεί ακριβώς σε εκείνο το σημείο του δρόμου. Η αναπνοή μου κόπηκε και ένιωσα μια ελαφριά πίεση στο στήθος, ένα είδος ξαφνικής ανησυχίας που δεν είχε κανένα νόημα. Δεν είχα δει ποτέ αυτή τη γυναίκα στη ζωή μου. Πέρασα δίπλα της. Αυτό ήταν όλο. Συνέχισα να οδηγώ αργά, κοιτάζοντας τον καθρέφτη, και τότε η αμηχανία μετατράπηκε σε ένα είδος παγωμένου βάρους, διότι μόλις το αυτοκίνητό μου προχώρησε μερικά μέτρα, η ηλικιωμένη σήκωσε το χέρι της και έκανε μια γρήγορη, σχεδόν ανεπαίσθητη κίνηση που θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως χαιρετισμός. Αλλά δεν ήταν έτοιμα για βοήθεια, ούτε αντίο, ούτε κάλεσμα. Ήταν απλώς ένα νεύμα, σαν επιβεβαίωση. Σαν να έλεγε, με σιωπηλό τρόπο, «Το ήξερα ότι θα έρθεις». Πίεσα δυνατά το τιμόνι και επιτάχυνα λίγο, αλλά σύντομα επιβράδινα ξανά,
επειδή η επόμενη στροφή ήταν εντελώς καλυμμένη από ομίχλη. Το ραδιόφωνο έβγαζε διακοπτώμενα παράσιτα, σαν να έπιανε κάποιο μακρινό και ακανόνιστο σήμα από τα χαμηλότερα χωριά. Ο δρόμος φαινόταν να στενεύει με κάθε μέτρο και ο αέρας μέσα στο αυτοκίνητο έγινε αποπνικτικός, τόσο που έπρεπε να ανοίξω περισσότερο το παράθυρο για να αναπνέω καλύτερα. Για λίγα δευτερόλεπτα σκέφτηκα να σταματήσω το αυτοκίνητο και να γυρίσω πίσω για να προσφέρω βοήθεια στην ηλικιωμένη, αλλά κάτι μέσα μου δεν ήθελε καν να φανταστεί τη σκηνή, να την ξαναβρίσκω να περπατάει με εκείνο το αργό βήμα, με τα μάτια της καρφωμένα στο αυτοκίνητό μου. Συνέχισα προσπαθώντας να πείσω τον εαυτό μου ότι ήταν απλώς η κούραση, το βάρος του να οδηγώ για ώρες σε έναν ελικοειδή δρόμο με περιορισμένη ορατότητα. Η αλήθεια είναι ότι είχα συναντήσει πολλούς ηλικιωμένους να περπατούν μόνοι τους σε απομακρυσμένα χωριά της Ελλάδας, ειδικά στα βουνά, όπου οι κάτοικοι συνήθως περπατούν μεγάλες αποστάσεις λόγω έλλειψης μεταφορικών μέσων. Αλλά αυτή η γυναίκα δεν φαινόταν να είναι ντόπια. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που κινούνταν, στον τρόπο που γύρισε το κεφάλι της, στον τρόπο που χαιρέτησε, που φαινόταν παράτερο, σαν το σώμα της να ήταν εκεί. Αλλά η κίνηση να προέρχονταν από κάπου αλλού, πιο υπολογισμένη, λιγότερο αυθόρμητη. Όταν τελικά έφτασα στο χωριό όπου θα έμενα, ήταν ήδη περασμένες 7 το βράδυ. Το πορτοκαλί φως των φαναριών αντανακλούσε στα πέτρινα σπίτια και οι καμινάδες έβγαζαν λεπτές κλωστές καπνού που διαλύονταν στον υγρό αέρα. Πάρκαρα κοντά στο πανδοχείο που είχα κλείσει, ένα μεγάλο σπίτι με στενά παράθυρα και βεράντες από σκούρο ξύλο. Καθώς κατέβαινα από το αυτοκίνητο, ένιωσα τα πόδια μου να τρέμουν σαν να είχα βγει από έναν πάρα πολύ παγωμένο δρόμο, αν και το κρύο δεν ήταν τόσο έντονο. Καθώς περπατούσα προς την πόρτα του ξενώνα, γύρισα αντανακλαστικά για να κοιτάξω τον δρόμο που εκτινόταν πίσω προς την κοιλάδα. Η ομίχλη ήταν ακόμα εκεί, κατέβαινε αργά, απλώνονταν ανάμεσα στα δέντρα. Δεν υπήρχε κανείς στο δρόμο, καμία φιγούρα να περπατά, καμία κίνηση που να δικαιολογούσε την ανησυχία που συνέχιζε να με βασανίζει. Παρ' όλα αυτά, είχα την περίεργη αίσθηση ότι η ηλικιωμένη γυναίκα ήταν ακόμα εκεί, κάπου στο σκοτάδι, παρατηρώντας, περιμένοντας, σαν εκείνο το πρώτο νεύμα να ήταν μόνο η αρχή, κάτι που ακόμα δεν καταλάβαινα. Και καθώς έμπαινα στο πανδοχείο και άκουγα την βαριά πόρτα να κλείνει πίσω μου, ένιωσα ότι ίσως δεν ήμουν τόσο μόνο σε αυτό το ταξίδι όσο θα ήθελα. Το πανδοχείο όπου έμεινα εκείνο το βράδυ το διεύθυνε μια κυρία που την έλεγαν Ευαγγελία, μια συμπαθητική γυναίκα, με αργή ομιλία και ήρεμες κινήσεις, τυπική των πέτρινων χωριών που είναι διάσπαρτα στα βουνά του Ζαγοριού. Το μέρος ήταν παλιό, με χοντρούς τοίχους και μικρά παράθυρα που μόλις άφηναν το φως να μπει. Όταν μου έδωσε το κλειδί του δωματίου και μου είπε για το πρωινό που σερβίρεται στο ισόγειο, ένιωσα μια στιγμιαία ανακούφιση, σαν η παρουσία της, τόσο πρακτική και ασφαλής, να ήταν αυτό που χρειαζόμουν για να διώξω την ενοχλητική αίσθηση που μου άφησε η γριά στο δρόμο. Προσπάθησα να φερθώ φυσιολογικά, αλλά καθώς ανέβαινα τη ξύλινη σκάλα που τρίζαγε κάτω από τα πόδια μου, η εικόνα εκείνου του χαιρετισμού ήταν ακόμα κολλημένη στο μυαλό μου, σαν να είχε χαραχτεί με μια ευκρίνεια που δεν τέριαζε με την ομίχλη εκείνου του απογεύματος. Ο διάδρομος του δεύτερου ορόφου είχε ένα αχνό κιτρινοπό φως που ταλαντευόταν ελαφρώς με τον άνεμο που έμπαινε από κάποια αόρατη σχισμή. Το δωμάτιο βρισκόταν στο τέλος, κοντά σε ένα παράθυρο που έβλεπε στην εσωτερική αυλή του πανδοχείου, ένα χώρο με ανώμαλο δάπεδο από σκούρες πέτρες με 2 χαμηλά ελαιόδεντρα, των οποίων τα κλαδιά κουνιόντουσαν νοχελικά στον κρύο αέρα του βουνού. Μόλις μπήκα στο δωμάτιο, ένιωσα τη μυρωδιά του παλιού ξύλου αναμεμειγμένη με αυτή του φθηνού απορρυπαντικού. Υπήρχε ένα απλό κρεβάτι, ένα γραφείο, μια ψάθινη καρέκλα και ένα μικρό θερμαντικό σώμα που φαινόταν να είναι πιο παλιό από μένα. Έβαλα το σακίδιο μου στο πάτωμα, πλήθηκα το πρόσωπο με το κρύο νερό του νηπτήρα και προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι το επεισόδιο στο δρόμο ήταν πλέον αρκετά μακρινό για να μην με ενοχλεί. Αλλά δεν ήταν. Καθώς έτρωγα μόνος μου σε μία από τις κοντινές ταβέρνες, ο μακρινός ήχος του ανέμου που περνούσε από τις κεκλειμένες στέγες των πέτρινων σπιτιών μου θύμιζε τον ακριβή τρόπο με τον οποίο η ηλικιωμένη γυναίκα με είχε παρατηρήσει, και αυτό επέστρεφε συνεχώς σαν ένα είδος αργού κύματος που με έκανε να νιώθω ανήσυχος. Θυμόμουν την κίνηση του χεριού της,
τον τρόπο με τον οποίο σήκωσε το χέρι της χωρίς βιασύνη, αρκετά ώστε να κάνει μια χειρονομία που, για κάποιο λόγο, φαινόταν υπερβολικά προσωπική. Επέστρεψα στο πανδοχείο λαχταρώντας ένα ζεστό μπάνιο και μερικές ώρες ύπνου, αλλά το ντους δεν ζεσθενόταν καλά και το δωμάτιο είχε μικρά θερμικά κενά που άφηναν τον αέρα να κυκλοφορεί ακανόνιστα, κάνοντας την εσωτερική πόρτα να τρέμει ελαφρώς κάθε φορά που ο άνεμος φυσούσε πιο δυνατά. Αποκοιμήθηκα αργά, με το σώμα μου βαρύ και το μυαλό μου να γυρίζει αργά γύρω από το νεύμα, σαν να ήταν μια ανησυχία που δεν μπορούσα να απομακρύνω. Ήταν στα μέσα της νύχτας που άκουσα τα βήματα. Αρχικά νόμιζα ότι ήταν η φυσιολογική θόρυβη ενός παλιού σπιτιού. Ξύλο που διασταλεί, άνεμος που χτυπά τα παράθυρα, εκείνος ο τύπος θορύβου που αναμειγνύεται εύκολα με τον συνεχή ήχο της νύχτας. Αλλά μετά συνειδητοποίησα ένα μοτίβο. Ήταν αργά βαριά βήματα, σαν κάποιος να κινούσε το βάρος του σώματός του με δυσκολία. Προέρχονταν από το διάδρομο, ακριβώς από την άλλη πλευρά της πόρτας. Ήμουν ξαπλωμένος στο πλάι, με την κουβέρτα τραβηγμένη μέχρι το πηγούνι και αναγκάστηκα να γυρίσω το πρόσωπό μου προς το ρολόι στο κομοδίνο. 3:17 το πρωί. Ο ήχος συνέχιζε, ρυθμικός, πηγαινοερχόμενος, σαν να περπατούσε κάποιος σε ευθεία γραμμή και μετά επέστρεφε ακριβώς από την ίδια διαδρομή, επαναλαμβάνοντας το μονοπάτι. Δεν ήταν το είδος της κίνησης κάποιου που πηγαίνει στην τουαλέτα ή φτάνει αργά στο δωμάτιο. Ήταν κάτι μεθοδικό, επίμονο, σχεδόν υπνοτικό. Σήκωσα αργά το σώμα μου, στηρίζοντας τους αγκώνες μου στο στρώμα και ένιωσα την πίεση της σιωπής να γεμίζει το διάστημα μεταξύ του ενός βήματος και του άλλου. Είχα την πολύ σαφή εντύπωση ότι όποιος και αν ήταν εκεί δεν βιαζόταν καθόλου. Για μια στιγμή φαντάστηκα ότι ήταν η ίδια η Ευαγγελία που έλεγχε τα δωμάτια, αλλά ο ρυθμός των βημάτων δεν τέριαζε με κάποιον που ήταν συνηθισμένος σε αυτή τη δουλειά. Επίσης, δεν υπήρχαν άλλοι ηλικιωμένοι επισκέπτες στο πανδοχείο, σύμφωνα με τη σύντομη συζήτηση που είχα μαζί της νωρίτερα. Ακόμα κι αν υπήρχαν, αυτά τα βήματα είχαν κάτι παράξενο, σχεδόν έναν ακανόνιστο ρυθμό, σαν το πόδι που σύρθηκε να ήταν πάντα μισό δευτερόλεπτο καθυστερημένο. Κυλίστηκα έξω από το κρεβάτι και πλησίασα την πόρτα με προσοχή, χωρίς να κάνω θόρυβο. Έβαλα το αυτί μου κοντά στο κρύο ξύλο. Τα βήματα σταμάτησαν. Η διακοπή του ήχου με έκανε ακόμα πιο νευρικό, γιατί αν πριν μπορούσα να παρακολουθήσω την απόστασή τους, τώρα δεν υπήρχε καμία ένδειξη για το πού βρισκόταν το άτομο. Ένιωσα την αναπνοή μου να επιταχύνεται, αλλά προσπάθησα να παραμείνω λογικός. Μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε επισκέπτης, κάποιος που δεν μπορούσε να κοιμηθεί ή ίσως ένας υπάλληλος του ξενώνα, αλλά η αίσθηση που με διαπέρασε δεν φαινόταν να συμφωνεί με αυτές τις εξηγήσεις. Έμεινα εκεί ακίνητος για μερικά δευτερόλεπτα μέχρι που ο ήχος ξανάρχισε. Πρώτα ένα βήμα, πιο κοντά στην πόρτα από πριν, μετά άλλο ένα και άλλο ένα. Κάθε ένα από αυτά συνοδευόταν από ένα ξηρό σύρσιμο, σαν οι σόλα να ξύνονταν πάνω στο λεπτό χαλί του διαδρόμου. Κατάπια το σάλιο μου και έκανα 2 βήματα πίσω, ανίκανος να εξηγήσω γιατί το σώμα μου αποφάσισε να απομακρυνθεί, αλλά δέχτηκα την παρόρμηση χωρίς να αμφισβητήσω. Τα βήματα πέρασαν μπροστά από το δωμάτιό μου και συνέχισαν στο διάδρομο, μειώνοντας σταδιακά μέχρι που εξαφανίστηκαν εντελώς. Προσπάθησα να επιστρέψω στο κρεβάτι, αλλά έμεινα ξύπνιος για πάνω από 1 ώρα, προσεκτικός σε κάθε σημάδι. Τίποτα άλλο δεν συνέβη. Η σιωπή του βουνού φαινόταν να απλώνεται σε ολόκληρο το κτίριο, σαν να απορροφούσε τους θορύβους και τις σκέψεις ταυτόχρονα. Το επόμενο πρωί, όταν κατέβηκα για πρωινό, η Ευαγγελία με χαιρέτησε με την ίδια ηρεμία όπως πάντα. Το δωμάτιο μύριζε φρέσκο ψωμί και δυνατό καφέ και για λίγα λεπτά σκέφτηκα ότι ήταν καλύτερα να μην αναφέρω τα βήματα, μέχρι που η περιέργεια ή ίσως η ανάγκη να καταλάβω μίλησε πιο δυνατά. Ρώτησα με άνετο τρόπο αν υπήρχαν άλλοι επισκέπτες στον δεύτερο όροφο. Είπε ότι όχι, ότι τα μόνα δωμάτια που ήταν κατηλημένα ήταν το δικό μου και αυτό ενός ζευγαριού στο ισόγειο. Το στομάχι μου έσφιξε. Ίσως το κατάλαβε γιατί πριν προλάβω να πω τίποτα, πρόσθεσε ότι κανείς από την οικογένειά της δεν είχε τη συνήθεια να περιφέρεται στους διαδρόμους τα ξημερώματα. Σχολίασα προσπαθώντας να ακουστώ φυσικός ότι είχα ακούσει κάποιον να περπατάει τη νύχτα. Χαμογέλασε, αλλά με έναν τρόπο που δεν μπόρεσα να ερμηνεύσω ως ελαφρότητα ή ανησυχία.
Απλώς χαμογέλασε, σαν να μην ήθελε να παρατείνει το θέμα. Πέρασα τη μέρα περπατώντας στα πέτρινα χωριά, προσπαθώντας να διαλύσω την αμηχανία. Το τοπίο ήταν όμορφο, αλλά υπήρχε κάτι στη σιωπή των δρόμων του Ζαγοριού που φαινόταν να ενισχύει τις ανεπιθύμητες σκέψεις. Κι όσο περισσότερο προσπαθούσα να απομακρύνω από το μυαλό μου την εικόνα της ηλικιωμένης γυναίκας, τόσο περισσότερο επέστρεφε, ακίνητη στην άκρη του δρόμου, με εκείνο το άμεσο βλέμμα και ένα νεύμα που φαινόταν να περιέχει πάρα πολλές πληροφορίες. Επέστρεψα στο πανδοχείο το σούρουπο και ανέβηκα στο δωμάτιο νιώθοντας μια διάχυτη κούραση. Όταν άνοιξα την κουρτίνα του παραθύρου, είδα την εσωτερική αυλή σχεδόν εντελώς σκοτεινή, φωτισμένη μόνο από μια εξωτερική λάμπα που ταλαντευόταν με τον άνεμο. Οι δύο ελιές έριχναν μακριές σκιές που τρεμόπαιζαν στο έδαφος. Για κάποιο λόγο έμεινα εκεί ακίνητος για αρκετά λεπτά, σαν να περίμενα κάτι να κινηθεί στο βάθος της αυλής. Και τότε κάτι κινήθηκε. Μια φιγούρα στεκόταν δίπλα στον πέτρινο τοίχο, τόσο ακίνητη που για μερικά δευτερόλεπτα νόμιζα ότι ήταν απλώς μια παραμορφωμένη σκιά. Αλλά δεν ήταν. Καθώς τα μάτια μου συνηθίστηκαν στο σκοτάδι, διέκρινα το περίγραμμα του μαντίλι στο κεφάλι, το ανοιχτόχρωμο παλτό, το πολύ αδύνατο σώμα. Η ηλικιωμένη γυναίκα από το δρόμο στεκόταν στην αυλή του πανδοχείου, κοιτάζοντας το παράθυρο του δωματίου μου, σαν να ήξερε ακριβώς πού βρισκόμουν. Ανοιγόκλεισα τα μάτια, προσπαθώντας να εστιάσω, αλλά όταν κοίταξα ξανά την αυλή, η φιγούρα δεν ήταν πια εκεί. Μόνο το σκοτάδι, ο άνεμος και το τρεμόπαιγμα της λάμπας. Έμεινα ακίνητος μπροστά στο παράθυρο για πολύ καιρό μετά από αυτό, προσπαθώντας να καταλάβω αν είχα δει πραγματικά κάποιον εκεί ή αν το μυαλό μου είχε παίξει ένα κόλπο μετά από μια κακή νύχτα ύπνου. Αλλά, βαθιά μέσα μου, ήξερα ότι δεν ήταν λάθος της όρασης. Η αίσθηση ήταν η ίδια που είχα στο δρόμο. Κάτι ακριβές, υπολογισμένο, σαν οι κινήσεις μου να παρακολουθούνταν με σιωπηλή και υπομονετική προσοχή. Και όταν έκλεισα την κουρτίνα και ξάπλωσα εκείνο το βράδυ, δεν μπορούσα να σταματήσω να σκέφτομαι ότι αν κάποιος περπατούσε πραγματικά στο διάδρομο του Ξενώνα, ίσως δεν περνούσε απλώς, ίσως περίμενε, ίσως έψαχνε. Ξύπνησα πριν την αυγή, χωρίς να χρειαστεί ξυπνητήρι. Το δωμάτιο ήταν σιωπηλό, αλλά υπήρχε μια ακαμψία στον αέρα, σαν όλο το πανδοχείο να είχε περάσει τη νύχτα κρατώντας την αναπνοή του. Δεν θυμόμουν ακριβώς να έχω κοιμηθεί. Φαινόταν περισσότερο σαν το σώμα μου να είχε σταματήσει να παλεύει με την κούραση κάποια στιγμή τα ξημερώματα, αλλά το μυαλό μου να είχε μείνει ξύπνιο σε ένα άλλο επίπεδο, σε εγρήγορση, περιμένοντας κάποιο ήχο που δεν ήρθε. Όταν άνοιξα τις κουρτίνες, είδα ένα μπλε φως να καλύπτει την εσωτερική αυλή, εκείνο το κρύο χρώμα που προηγείται της ημέρας και κάνει τις σκιές πιο πυκνές από ό,τι θα έπρεπε. Οι ελιές κουνιόντουσαν ελαφρά, σαν ο άνεμος που ερχόταν από το βουνό να μετέφερε ένα μήνυμα που δεν μπορούσα να αποκρυπτογραφήσω. Έκανα ένα γρήγορο ντους, ντύθηκα με μηχανικές κινήσεις και κατέβηκα τις σκάλες χωρίς να κοιτάξω πολύ τον διάδρομο. Η Ευαγγελία δεν είχε κατέβει ακόμα για να ανοίξει την κουζίνα, κάτι που δεν ήταν συνηθισμένο, αφού ήταν πάντα στο ισόγειο πριν από τις 6. Αλλά εκείνη τη στιγμή δεν ήθελα να μιλήσω. Το μόνο που ήθελα ήταν να φύγω από εκείνο το πανδοχείο, εκείνο το χωριό, εκείνο το βουνό και να ανακτήσω μια αίσθηση κανονικότητας που φαινόταν να είχε κολλήσει κάπου μεταξύ Ιωαννίνων και της στροφής όπου είδα για πρώτη φορά την ηλικιωμένη γυναίκα. Ο αέρας στο δρόμο ήταν υγρός, γεμάτος με τη μυρωδιά της κρύας γης και του καπνού από καύση ξύλου. Στα γειτονικά σπίτια, μερικές καμινάδες έβγαζαν λευκό καπνό που ανέβαινε σε τέλειες στήλες πριν διαλυθεί στον απαλό ουρανό. Η σιωπή φαινόταν ακόμα πιο βαθιά εκείνη την ώρα, σαν το βουνό να μην ήθελε να ενοχλήσει όσους τολμούσαν να ξυπνήσουν τόσο νωρίς. Περπάτησα μέχρι το αυτοκίνητο, προσπαθώντας να κρατήσω το μυαλό μου συγκεντρωμένο μόνο στον δρόμο. Δεν ήθελα να σκεφτώ την αυλή της προηγούμενης νύχτας, ούτε τα βήματα στο διάδρομο, ούτε τον τρόπο με τον οποίο η φιγούρα φαινόταν να έχει διαλυθεί στο σκοτάδι, σαν να μην είχε υπάρξει ποτέ. Επαναλάμβανα στον εαυτό μου ότι όλα αυτά μπορεί να ήταν αποτέλεσμα της κούρασης, συμπτώματα, ψευδαισθήσεις που διαμορφώθηκαν από ένα μυαλό πολύ ανήσυχο για να δεχτεί το άγνωστο. Όταν μπήκα στο αυτοκίνητο,
Ένιωσα ένα απροσδόκητο ρίγος όταν παρατήρησα μικρά σωματίδια σκόνης από χώμα πάνω στο καπό, κάτι που δεν ήταν εκεί την προηγούμενη μέρα. Ίσως ήταν απλώς ο άνεμος που έφερνε σκόνη από το δρόμο, αλλά φαινόταν πιο πυκνή, πιο συγκεντρωμένη. Το αγνόησα. Έβαλα μπροστά τη μηχανή, ένιωσα το γνωστό βουητό να δονείται κάτω από τα πόδια μου και ξεκίνησα με μια ανακούφιση που σχεδόν με έκανε να αναστενάξω. Ο κεντρικός δρόμος βρισκόταν σε απόσταση, μικρότερη των 500 μέτρων, και από εκεί έπρεπε μόνο να συνεχίσω νότια, μέχρι να φτάσω στον αυτοκινητόδρομο που θα με οδηγούσε πίσω στο σπίτι. Η ομίχλη ήταν λιγότερο πυκνή από την ημέρα που έφτασα, αλλά εξακολουθούσε να αιωρείται χαμηλά ανάμεσα στα δέντρα, καλύπτοντας τον δρόμο με ένα διαφανές στρώμα που παραμόρφωνε το φως των φώτων. Οδηγούσα αργά, προσεκτικός σε κάθε στροφή, νιώθοντας μια αυξανόμενη ανησυχία, καθώς πλησίαζα στο σημείο όπου είχα δει για πρώτη φορά την ηλικιωμένη γυναίκα. Δεν ήθελα να το παραδεχτώ, αλλά η αλήθεια είναι ότι ένα μέρος μου φοβόταν να την ξανασυναντήσω. Όχι για κάποιο λογικό λόγο, όχι από φυσικό φόβο, αλλά από την αίσθηση ότι κάτι δεν είχε ολοκληρωθεί, σαν εκείνο το νεύμα να είχε αφήσει ένα αόρατο σημάδι που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Καθώς ανέβαινα το στενό δρόμο, το φως της αυγής άρχιζε να διαχέεται ανάμεσα στα πεύκα, δημιουργώντας κάθετες σκιές που τρεμόπαιζαν καθώς ο άνεμος κατέβαινε από την πλαγιά. Η μυρωδιά της ρητίνης, αναμεμειγμένη με το κρύο του βουνού, σχημάτιζε ένα συνδυασμό που πάντα μου άρεσε, αλλά εκείνη την ημέρα φαινόταν να είναι φορτωμένη με κάτι πιο πυκνό, σχεδόν μεταλλικό. Ήξερα ακριβώς πότε πλησίαζα στη στροφή. Ήταν αδύνατο να ξεχάσω το σημείο όπου ο άσφαλτος στενεύει και η ομίχλη συσσωρεύεται με μεγαλύτερη ένταση, σαν να την έλκει κάποιο παράξενο μαγνητισμός του τοπίου. Μείωσα την ταχύτητα. Η καρδιά μου χτυπούσε πιο γρήγορα από ό,τι περίμενα. Δεν έβλεπα κανέναν. Ο δρόμος ήταν άδειος. Η ομίχλη διαλυόταν σιγά σιγά. Για μια στιγμή η ανακούφιση με κατέκλυσε σαν ζεστό νερό που κυλούσε στους ώμους μου. Συνέχισα να προχωράω, έτοιμος να γυρίσω αυτή τη σελίδα στο μυαλό μου και να αποθηκεύσω το επεισόδιο ως μια θολή, ίσως και αστεία ανάμνηση σε μερικούς μήνες. Αλλά τότε την είδα, ακριβώς στο ίδιο σημείο του δρόμου, ακριβώς στην ίδια πλευρά, σαν να μην είχε φύγει από εκεί από την άφιξή μου. Η ηλικιωμένη στεκόταν ακίνητη, με το σώμα στραμμένο προς το μέρος μου και το πρόσωπό της καλυμμένο εν μέρη από το σκούρο μαντίλι. Το μπέζ παλτό της φαινόταν ακόμα πιο φθαρμένο, σαν να είχε εκτεθεί στον άνεμο όλη τη νύχτα. Αυτό που με πάγωσε και ένιωσα το κρύο να διαπερνά τη σπονδυλική μου στήλη με κοφτερή ακρίβεια ήταν το γεγονός ότι τα μάτια της αυτή τη φορά ήταν απολύτως καθαρά. Ήταν γκρι, τόσο ανοιχτά που φαινόταν να αντανακλούν το φως της αυγής με έναν σχεδόν τεχνητό τρόπο. Και για άλλη μια φορά δεν έδειχνε καμία έκπληξη που με είδε. Ήταν σαν να ήξερε ακριβώς ότι θα περνούσα από εκεί εκείνη την ώρα προς εκείνη την κατεύθυνση. Η παρόρμηση να φρενάρω κατέλαβε το σώμα μου πριν καν το σκεφτώ. Το αυτοκίνητο επιβράδυνε απότομα και ένιωσα τα λάστιχα να γδέρνουν το υγρό άσφαλτο. Έμεινα ακίνητος λίγα μέτρα μακριά της, ανίκανος να κουνήσω τα χέρια μου στο τιμόνι. Αυτή τη φορά δεν με χαιρέτησε. Απλώς με κοίταξε. Ένα σταθερό, συνεχές βλέμμα, σαν να αξιολογούσε κάτι ή να περίμενε την επόμενη κίνησή μου. Η αίσθηση ήταν τόσο έντονη που για λίγα δευτερόλεπτα σκέφτηκα να ανοίξω το παράθυρο και να τη ρωτήσω αν χρειαζόταν βοήθεια, να τη ρωτήσω τι έκανε εκεί, να τη ρωτήσω οτιδήποτε που θα έσπαγε εκείνη την αφόρητη σιωπή. Αλλά δεν μπόρεσα. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που παρέμενε ακίνητη, σαν το ίδιο της το σώμα να είχε γίνει προέκταση της ομίχλης. Κάτι εκτός του ρυθμού του κόσμου. Μια παράλογη σκέψη πέρασε από το μυαλό μου, τόσο γρήγορα που δεν πρόλαβα να την αναγνωρίσω. Φαινόταν σαν να ήθελε να επιβεβαιώσει ότι πραγματικά έφευγα. Σιγά σιγά, με μια διστακτικότητα που δεν είχα νιώσει ποτέ όταν οδηγούσα, έβαλα το πόδι μου στον γκάζι. Το αυτοκίνητο προχώρησε αργά. Όταν την προσπέρασα, η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που σχεδόν κάλυπτε τον ήχο του κινητήρα. Δεν ήθελα να κοιτάξω στον καθρέφτη. Ένα μέρος μου ήξερε ότι αν το έκανα, θα έβλεπα κάτι που προτιμούσα να μην δω. Ίσως να στεκόταν στο ίδιο σημείο, ίσως να γύριζε αργά το κεφάλι της για να ακολουθήσει την πορεία μου, ίσως κάτι χειρότερο, την πλήρη απουσία της, σαν να μην είχε υπάρξει ποτέ. Παρόλα αυτά, λίγα μέτρα μετά,
παρασυρμένος από μια ανεξέλεγκτη παρόρμηση, κοίταξα. Ήταν εκεί, ακριβώς εκεί που την άφησα. Αλλά αυτή τη φορά το χέρι της ήταν υψωμένο. Ένα νεύμα. Αργό. Ακριβές. Ίδιο με το πρώτο. Επιτάχυνα απότομα, νιώθοντας το αυτοκίνητο να κερδίζει ταχύτητα, καθώς άφηνε πίσω του τη στροφή, την ομίχλη, την ηλικιωμένη και όλα όσα φαινόταν να κουβαλάει εκείνο το τμήμα του δρόμου. Μόνο όταν έφτασα στον κεντρικό αυτοκινητόδρομο, ανέπνευσα πλήρως, αλλά ακόμα και τότε η αναπνοή μου ήταν ακανόνιστη, σαν μέρος του αέρα του βουνού να είχε μπει στους πνεύμονές μου και να αρνιόταν να βγει. Η επιστροφή στα Ιωάννινα ήταν σχεδόν αυτόματη. Όταν στάθμευσα μπροστά από το κτίριό μου, τα χέρια μου ακόμα έτρεμαν ελαφρώς. Στο δρόμο προς το διαμέρισμα επανέλαβα νοερά πολλές φορές ότι όλα μπορούσαν να εξηγηθούν. Μια ντόπια κάτοικος με προβλήματα μνήμης, μια σύμπτωση ωρών, μια λανθασμένη ερμηνεία τα ξημερώματα. Όσο όμως προσπαθούσα να το εκλογικεύσω, τόσο περισσότερο επέστρεφε η εικόνα του γκρίζου βλέμματος, σαν μια αντανάκλαση που επαναλαμβάνεται ακόμα και όταν το φως εξαφανίζεται. Εκείνη τη νύχτα, ενώ προσπαθούσα να κοιμηθώ στο δωμάτιό μου, η αίσθηση ασφάλειας που πάντα είχα όταν επέστρεφα στο σπίτι απλά δεν εμφανίστηκε. Η σιωπή της πόλης φαινόταν πολύ λεπτή, σχεδόν εύθραυστη. Και κάθε φορά που έκλεινα τα μάτια μου, η ίδια σκέψη επέστρεφε με ενοχλητική ευκρίνεια. Ήξερε ότι θα επέστρεφα από το δρόμο. Και μερικές φορές, όταν ξυπνάω τα ξημερώματα χωρίς λόγο, ακούω ακόμα βαθιά μέσα στη μνήμη μου τον απαλό ήχο των βημάτων που αντιχούν σε κάποιο διάδρομο που δεν ανήκει πια στο πανδοχείο, αλλά στο ίδιο μου το κεφάλι. Και αναρωτιέμαι πόσες φορές ακόμα θα θυμάμαι εκείνο το νεύμα, γνωρίζοντας με έναν ενοχλητικό τρόπο ότι κανείς δεν έπρεπε να βρίσκεται εκεί εκείνη την ώρα, σε εκείνο το μέρος, περιμένοντας με. Ιστορία 2. Ο γέρος από το δωμάτιο διπλά στα Χανιά. Όταν αποφάσισα να περάσω εκείνο το μήνα στα Χανιά, σε ένα παλιό και μισοξεχασμένο μέρος του κέντρου, σκέφτηκα ότι η προσωρινή αλλαγή θα ήταν μια ανάσα. Ονομάζομαι Νίκος, είμαι 42 ετών, εργάζομαι ως μοντέρ βίντεο και μετά από τόσες ώρες κλεισμένος μπροστά σε οθόνες σε ένα αποπνικτικό διαμέρισμα στην Αθήνα, σκέφτηκα ότι ο αλμυρός αέρας της Κρήτης θα μου επέστρεφε κάποια διάβγεια. Η αδελφή μου η Γεωργία επέμενε να μείνω στο σπίτι της στο Ηράκλειο, αλλά ήμουν κουρασμένος από τους ανθρώπους, τις γνωστές φωνές, οτιδήποτε μου θύμιζε ρουτίνα. Ήθελα ησυχία, αλλά όχι την νεκρή ησυχία των στούντιο. Ήθελα εκείνη την πορώδη ησυχία των παραθαλάσσιων πόλεων εκτός σεζόν, όπου ο άνεμος διαπερνά τα στενά δρομάκια, μεταφέροντας άμμο, αλάτι και τη μελαγχολία του να βλέπεις τη ζωή να περνάει αργά. Βρήκα το διαμέρισμα τυχαία σε μια από αυτές τις αναζητήσεις χωρίς πρόθεση και η φωτογραφία της βεράντας με κέρδισε αμέσως. Ήταν μικρό, με σκουριασμένα σιδερένια κάγκελα και θέα σε μια εσωτερική αυλή που το καλοκαίρι πρέπει να καλύπτεται από τις σκιές των βουκαμβίλιων. Όταν έφτασα εκεί για πρώτη φορά, στο τέλος ενός απογεύματος του Νοεμβρίου, ο ουρανός είχε εκείνο το ροζ χρώμα που αγγίζει το νερό του λιμανιού και κάνει τα πάντα να φαίνονται αιωρούμενα. Η ιδιοκτήτρια, μια χαμηλή και πολύ σοβαρή γυναίκα που ονομαζόταν Φωτεινή, μου έδωσε μια σύντομη εξήγηση για το κτίριο, μου παρέδωσε τα κλειδιά και μου ευχήθηκε ηρεμία για να δουλέψω. Το επανέλαβε 2 φορές, ηρεμία, σαν να είχε εντοπίσει κάτι στο πρόσωπό μου πριν ακόμη πω ότι χρειαζόμουν ηρεμία. Το εσωτερικό του διαμερίσματος ήταν απλό, λευκή τείχη, ήδη λίγο κιτρινισμένη, παλιό, ανώμαλο πέτρινο δάπεδο, ξύλινα παράθυρα που τρίζανε όταν τα άνοιγες. Πάντα μου άρεσε αυτό το είδος φθοράς, αυτά τα σημάδια του χρόνου που δεν μοιάζουν με βρωμιά, αλλά με ιστορία. Πέρασα το απόγευμα τακτοποιώντας τον εξοπλισμό μου, στείνοντας έναν αυτοσχέδιο χώρο εργασίας στο τραπέζι που ήταν πιο κοντά στο παράθυρο, και όταν τελικά κάθισα εκεί, ο άνεμος έφερε μια ελαφρώς υγρή μυρωδιά, ένα μείγμα θαλασσινής άβρας και σκόνης που πάντα συνοδεύει τις παλιές γειτονιές των Χανίων. Έπιασα μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να απορροφήσω αυτόν τον αέρα, σαν να ήταν ικανός να αναδιοργανώσει τις σκέψεις μου. Τότε πρόσεξα τη βεράντα δίπλα. Ήταν λίγα μέτρα μακριά από τη δική μου, χωρισμένη μόνο από έναν χαμηλό τοίχο από μπετόν. Ήταν ένας στενός χώρος, επίσης με σιδερένια κάγκελα,
αλλά πιο σκοτεινός, σαν να έλαμπε λιγότερο άμεσο φως. Με την πρώτη ματιά δεν πρόσεξα τίποτα εκτός από μια ξύλινη καρέκλα και μερικά άδεια γλάστρες. Αλλά λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, ενώ έφτιαχνα την κουρτίνα, ένιωσα ότι κάτι κουνιόταν εκεί. Μια σκιά ίσως, μια ελαφριά ταλάντωση. Δεν έδωσα μεγάλη σημασία. Νόμιζα ότι ήταν η αντανάκλαση του ηλιοβασιλέματος που περνούσε ανάμεσα στα κάγκελα. Μόνο αργότερα, όταν βγήκα να αγοράσω ψωμί και λίγο τυρί στην αγορά κοντά στο λιμάνι, πρόσεξα τη φιγούρα πιο καθαρά. Όταν επέστρεψα στο διαμέρισμα, κοντά στις 7, κοίταξα τη βεράντα δίπλα και είδα έναν ηλικιωμένο άνδρα να κάθεται στην καρέκλα. Ήταν στο προφίλ, αλλά φαινόταν να κοιτάζει κατευθείαν μέσα στο διαμέρισμά μου, σαν να παρακολουθούσε τα βήματά μου από τη στιγμή που άνοιξα την πόρτα. Το δέρμα του φαινόταν πολύ ανοιχτόχρωμο στο αμυδρό φως, σχεδόν διαφανές, με μια κιτρινοπή λάμψη να αντανακλάται από τα παράθυρα γύρω του. Τα μαλλιά του ήταν αραιά, λευκά, χτενισμένα προς τα πίσω, με έναν πολύ παλιωμοδίτικο τρόπο, και το αδύνατο σώμα του ήταν τυλιγμένο σε ένα γκρι μάλινο παλτό, που φαινόταν πολύ βαρύ για τη θερμοκρασία εκείνης της νύχτας. Φαινόταν πολύ φυσιολογικός για να είναι παράξενος. Και όμως υπήρχε κάτι στον τρόπο που στεκόταν εκεί, εντελώς ακίνητος, σαν να μην ανέπνεε, σαν να περίμενε, που με έκανε να αποσπάσω γρήγορα το βλέμμα μου. Δεν ήθελα να φανώ επιθετικός, οπότε απλώς μπήκα στο διαμέρισμά μου και έκλεισα την πόρτα αργά, προσπαθώντας να μην κάνω θόρυβο, σαν να ήμουν εγώ ο εισβολέας σε εκείνο το χώρο. Ετοίμασα ένα απλό γεύμα. Έφαγα σχεδόν χωρίς να νιώθω τη γεύση και προσπάθησα να αποσπάσω την προσοχή μου βλέποντας μερικά αποσπάσματα από παλιά έργα. Αλλά η παρουσία του ηλικιωμένου με ενοχλούσε με έναν τρόπο που δεν μπορούσα να ονομάσω. Δεν ήταν φόβος. Ήταν ένα είδος ελαφριάς αναστάτωσης, μια σιωπηλή δυσφορία, σαν να με παρακολουθούσαν χωρίς να ξέρω γιατί. Κάθε φορά που σήκωνα τα μάτια μου από την οθόνη, το οπτικό μου πεδίο φαινόταν να αναζητά αυτόματα το παράθυρο, σαν μια σύντομη παρόρμηση που προσπαθούσα να αγνοήσω. Δεν είδα τίποτα άλλο εκείνο το βράδυ, αλλά πήγα για ύπνο με την εικόνα του χαραγμένη στο μυαλό μου. Το ακίνητο σώμα, το πρόσωπο στραμμένο προς το μέρος μου, η αίσθηση, ίσως ψευδαίσθηση, ότι δεν ήταν εκεί για να ξεκουραστεί, αλλά για να παρακολουθεί. Οι επόμενες μέρες χαρακτηρίστηκαν από μια αργή ρουτίνα. Δουλειά το πρωί, περίπατο στο λιμάνι το απόγευμα, αφήνοντας τον άνεμο να παρασύρει τις σκέψεις μου, ενώ παρατηρούσα το σκοτεινό νερό να χτυπάει τις πέτρες. Μου άρεσε η αίσθηση του να είμαι χαμένος ανάμεσα σε απόντες τουρίστες, κατοίκους που έκλειναν τα μαγαζιά τους πολύ νωρίς, γάτες που εμφανίζονταν και εξαφανίζονταν στα σοκάκια σαν να ήταν μέρος της ίδιας της πόλης. Αλλά κάθε φορά που επέστρεφα στο διαμέρισμα, προς το τέλος του απογεύματος, ένιωθα την ίδια πίεση στο στήθος. Πριν καν ανοίξω την πόρτα, ήξερα ήδη ότι θα κοίταζα προς τη βεράντα δίπλα. Και ήταν πάντα εκεί, καθισμένος, ακίνητος, γυρισμένος προς το μέρος μου, παρατηρώντας. Δεν ανοιγόκλεινε τα μάτια του. Ή, αν το έκανε, εγώ δεν το πρόσεχα ποτέ. Μερικές φορές φαινόταν να γέρνει το κεφάλι του λίγα μόνο μοίρες, σαν να προσαρμόζει το οπτικό του πεδίο, αλλά πάντα με τόσο διακριτικό τρόπο που άρχιζα να αμφιβάλλω αν είχα πραγματικά δει την κίνηση. Μια από τις νύχτες αποφάσισα να κάνω κάτι λογικό. Του έκανα νόημα. Κάτι σύντομο, σχεδόν μια χειρονομία ευγένειας μεταξύ γειτόνων. Αλλά δεν αντέδρασε. Ούτε έσκυψε το κεφάλι, ούτε κούνησε κανένα μη του προσώπου του. Απλώς παρέμεινε. Για κάποιο λόγο αυτό με έκανε να κλείσω την κουρτίνα πιο γρήγορα από ό,τι ήθελα. Την πέμπτη μέρα, ενώ έτρωγα το δείπνο μου, άκουσα ένα θόρυβο να έρχεται από τη βεράντα δίπλα. Ένα ξηρό μεταλλικό ήχο, σαν να σύρθηκε η καρέκλα μερικά εκατοστά. Σταμάτησα να μασάω, ακούγοντας προσεκτικά. Ο άνεμος φυσούσε δυνατά εκείνο το βράδυ, αλλά ο ήχος δεν φαινόταν να προκαλείται από αυτόν. Ήταν πολύ κατευθυνόμενος, πολύ αντικειμενικός. Σηκώθηκα αργά, πλησίασα το παράθυρο και τράβηξα την κουρτίνα τόσο όσο χρειαζόταν για να κοιτάξω. Η καρέκλα είχε μετακινηθεί μερικά εκατοστά, αλλά ο ηλικιωμένος παρέμενε ακριβώς στην ίδια θέση. Και εκείνη τη στιγμή, με τον άνεμο να διαπερνά το διάδρομο του κτηρίου και να κάνει τα παράθυρα να δονούνται, συνειδητοποίησα κάτι που θα έπρεπε να είχα παρατηρήσει νωρίτερα. Η βεράντα του ηλικιωμένου ήταν εντελώς σκοτεινή, χωρίς εσωτερικά φώτα, χωρίς φως,
από το διαμέρισμα πίσω της. Μόνο το ημίφως που φιλτράριζαν οι λάμπες του δρόμου. Καθόταν εκεί κάθε βράδυ σχεδόν χωρίς φωτισμό και παρόλα αυτά μπορούσα να δω καθαρά τα μάτια του στραμμένα προς το μέρος μου. Για μια στιγμή σκέφτηκα να χτυπήσω την πόρτα του την επόμενη μέρα, να ρωτήσω αν χρειαζόταν κάτι ή αν κάποιος τον φρόντιζε. Αλλά κάτι μέσα μου αντιστάθηκε σε αυτή την ιδέα. Ίσως ήταν η ανάμνηση των σταθερών σκληρών ματιών του, σαν να ήταν κολλημένα σε κάποιο σημείο πέρα από την παρουσία μου. Ίσως ήταν ο τρόπος με τον οποίο η καρέκλα είχε μετακινηθεί χωρίς το σώμα του να φαίνεται να έχει ακολουθήσει την κίνηση. Ή ίσως ήταν απλώς ένας παράλογος φόβος. Πριν κοιμηθώ, άνοιξα λίγο το παράθυρο μόνο για να επιβεβαιώσω αυτό που, κατά κάποιον τρόπο, ήδη ήξερα. Ήταν ακόμα εκεί, καθισμένος, ακίνητος, παρατηρώντας. Και εκείνη τη στιγμή, στη βαθιά σιωπή της νύχτας της Κρήτης, κατάλαβα ότι το πρόβλημα δεν ήταν το γεγονός ότι ήταν εκεί κάθε μέρα. Το πρόβλημα ήταν η ενοχλητική βεβαιότητα ότι δεν τον είχα δει να φτάνει ούτε μία φορά. Η δεύτερη εβδομάδα στα Χανιά ξεκίνησε με μια σειρά από άσχημες νύχτες και βαριές πρωινές ώρες, σαν ο αέρας του διαμερίσματος να ήταν φορτωμένος με κάτι που δεν μπορούσα να προσδιορίσω. Πάντα ήμουν ευαίσθητος στους θορύβους, ίσως επειδή δούλευα τόσα χρόνια στην επεξεργασία ήχου, αλλά εκεί υπήρχε κάτι διαφορετικό. Δεν ήταν μόνο ο θόρυβος καθ' αυτός, αλλά ο τρόπος με τον οποίο εμφανιζόταν, ξαφνικός, ρυθμικός, πάντα σε ώρες που φαινόταν να έχουν επιλεγεί προσεκτικά για να διακόψουν τη συγκέντρωσή μου ή την ξεκούρασή μου. Στην αρχή προσπάθησα να το αγνοήσω. Τελικά, τα παλιά κτίρια κάνουν θόρυβο, το ξύλο δουλεύει, οι τοίχοι αναπνέουν, οι κατασκευές τρίζουν με τον δυνατό άνεμο που έρχεται από το λιμάνι. Αλλά με το πέρασμα των ημερών άρχισα να παρατηρώ μοτίβα, μικρές επαναλήψεις που ξεχώριζαν από το φυσικό χάος της παλαιωμένης αρχιτεκτονικής. Ήταν πάντα μεταξύ 2 και 4 το πρωί. Αυτό το διάστημα. Ποτέ πριν, ποτέ μετά. Ο ήχος άρχιζε σαν ένα αργό σύρσιμο, σαν κάποιος να μετακινούσε βαριά έπιπλα στο ξύλινο πάτωμα του γειτονικού διαμερίσματος. Δεν ήταν συνεχές. Ο θόρυβος ερχόταν σε μικρά διαστήματα, σαν κάποιος να σύρει ένα έπιπλο για μερικά εκατοστά, να σταματάει και μετά να το σύρει ξανά. Ένας υπομονετικός, επίμονος, σχεδόν μεθοδικός κύκλος. Μετά ερχόταν τα βήματα, βαριά, ρυθμικά, πάντα ακολουθώντας την ίδια διαδρομή, πηγαίνοντας και επιστρέφοντας κατά μήκος του δωματίου. Ξαπλώναγα στο κρεβάτι, με τα μάτια ανοιχτά, κοιτάζοντας το ταβάνι, ακούγοντας τα πάντα με μια ενοχλητική ευκρίνεια. Αλλά υπήρχε ένα προφανές πρόβλημα. Ένα πρόβλημα που έσπαγε κάθε λογική. Σύμφωνα με όσα μου είχε πει η ιδιοκτήτρια η Φωτεινή, όταν νίκιασα το διαμέρισμα, ο ηλικιωμένος γείτονας δεν ζούσε πια εκεί. Εδώ και μήνες, ίσως και περισσότερο, ο γιος του τον είχε βάλει σε κάποια κλινική για ηλικιωμένους έξω από την πόλη και το διαμέρισμα παρέμενε κλειστό, περιμένοντας ανακαινήσεις που δεν γίνονταν ποτέ. Μου το είπε με φυσικότητα, μόνο για να δικαιολογήσει το χαμηλό ενίκιο και τη σιωπή του ορόφου. Τότε ποιος έκανε αυτούς τους θορύβους ή, χειρότερα, ποιος στεκόταν στη βεράντα κάθε βράδυ? Ήταν η ερώτηση που προσπαθούσα να αποφύγω, αλλά που επαναλαμβανόταν στο μυαλό μου με όλο και μεγαλύτερη επιμονή. Εκείνη την εβδομάδα αποφάσισα να αντιμετωπίσω την κατάσταση με ρεαλισμό. Άρχισα να δουλεύω μέχρι αργά, προσπαθώντας να κουράσω το μυαλό μου σε σημείο να μην αντιλαμβάνομαι τόσο πολύ τους θορύβους της αυγής. Βγαίναμε για περίπατο στο λιμάνι πριν κοιμηθούμε, αφήνοντας τον άνεμο να παρασύρει την ένταση. Η θάλασσα είχε και αυτή τους ήχους της, το τράβηγμα των σχοινιών των σκαφών, το απαλό χτύπημα των κυμάτων στα βράχια, τα βήματα κάποιου χαμένου τουρίστα που ακόμα περιφερόταν στους δρόμους, ακόμα και εκτός σεζόν. Υπήρχε μια παράξενη άνεση σε αυτόν τον φυσικό ρυθμό, σχεδόν σαν ολόκληρος ο κόσμος να είχε το δικό του προβλέψιμο ρυθμό, πολύ διαφορετικό από την αίσθηση που είχα μέσα στο διαμέρισμα. Αλλά η νύχτα επέστρεφε πάντα και μαζί της ο ήχος. Σε μια ιδιαίτερα κρύα αυγή ξύπνησα από ένα δυνατό θόρυβο που προερχόταν από τον τοίχο του γείτονα. Κάθισα στο κρεβάτι, ακόμα ζαλισμένος, και παρατήρησα ότι το σκοτάδι του δωματίου φαινόταν πιο πυκνό από το συνηθισμένο, σαν το φως του δρόμου να μην μπορούσε να διαπεράσει εντελώς τα κενά του παραθύρου.
Ο αέρας ήταν στάσιμος, σχεδόν βαρύς, και είχα την εντύπωση ότι μου πήρε περισσότερο χρόνο από τι θα έπρεπε για να ανακτήσω την αναπνοή μου μετά το ξύπνημα. Ο θόρυβος ξανάρχισε. Ένα μακρύ συνεχές σύρσιμο σαν κάποιος να έσπροχνε μία ντουλάπα στο πάτωμα. Ήταν αδύνατο ένα τόσο βαρύ έπιπλο να μετακινείται στη μέση της νύχτας επανειλημμένα κάθε μέρα. Αυτός ο ήχος δεν ταιριάζει με ένα άδειο διαμέρισμα και ταυτόχρονα ήταν τόσο σαφής, τόσο αδιαμφισβήτητος που δεν μπορούσα να τον αγνοήσω. Σηκώθηκα και έβαλα το αυτί μου στον τοίχο. Τα βήματα άρχισαν αμέσως μετά, βαριά, αποφασιστικά. Πήγαιναν και ερχόντουσαν. Δεν έμοιαζαν με βήματα κάποιου εύθραυστου, ούτε διστακτικά όπως αυτά ενός ηλικιωμένου με κινητικά προβλήματα. Ήταν σταθερά βήματα, σαν ο ιδιοκτήτης αυτού του ορόφου να ήξερε ακριβώς τι έκανε. Απομακρύνθηκα λίγο, με μια περίεργη σχεδόν φυσική αίσθηση εισβολής. Σαν αυτή η παρουσία, όποια και αν ήταν, να περπατούσε λίγα εκατοστά από το πρόσωπό μου, χωρισμένη μόνο από έναν πολύ λεπτό τοίχο. Προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι ήταν κάποιος παράνομος ένικος, ίσως κάποιος συγγενής που χρησιμοποιούσε το διαμέρισμα χωρίς να το γνωρίζει η Φωτεινή ή κάποιος που είχε πρόσβαση στο κλειδί. Μια λογική εξήγηση. Πάντα μια λογική εξήγηση. Αλλά κάτι μέσα μου ήξερε ότι καμία από αυτές τις υποθέσεις δεν τέριαζε με την απόλυτη ακινησία του ηλικιωμένου στη βεράντα, με τα σταθερά μάτια του, με το γεγονός ότι δεν τον είχα δει ποτέ να μπαίνει ή να βγαίνει. Την επόμενη μέρα περίμενα μέχρι να βρω τη Φωτεινή στην αυλή. Κουβαλούσε ένα κουβά με νερό και ένα πανί, ετοιμάζοντας να καθαρίσει τις σκάλες. Το φως του μεσημεριού τόνιζε τα σημάδια της κούρασης στο πρόσωπό της, αλλά εξακολουθούσε να χαμογελά με εκείνη την αυτόματη ευγένεια που φαίνεται να έχουν οι παλιοί κάτοικοι της Κρήτης. Της ρώτησα με όλη την προσοχή που μπορούσα αν κάποιος ζούσε πραγματικά στο διαμέρισμα δίπλα στο δικό μου. Η έκφραση της άλλαξε. Όχι με εμφανή τρόπο. Όχι σαν κάποιος που ανακαλύπτει ένα μυστικό. Αλλά υπήρξε μια μικρή καθυστέρηση πριν απαντήσει. Ένα μικρό διάλειμμα στο οποίο η αναπνοή της φάνηκε να διστάζει. «Όχι», είπε σταθερά. «Το διαμέρισμα είναι άδειο, εδώ και μήνες». Τότε της εξήγησα για τα βήματα, για το σύρσιμο, για τον επαναλαμβανόμενο θόρυβο στα μέσα της νύχτας. Άκουσε τα πάντα χωρίς να με διακόψει, με το μέτωπό της ελαφρώς συνοφριωμένο, σαν να προσπαθούσε να ταιριάξει αυτές τις πληροφορίες σε κάποια εσωτερική λογική που προφανώς δεν υπήρχε. Όταν τελείωσα, πήρε μια βαθιά ανάσα. «Η τύχη είναι παλιή, Νίκο. Μερικές φορές ο ήχος από άλλα διαμερίσματα μεταφέρεται στο δικό σου. Ίσως είναι η οικογένεια στο τέλος του διαδρόμου. Αλλά εγώ ήξερα ότι δεν ήταν αυτό. Ο ήχος ερχόταν κατευθείαν από δίπλα. Δεν υπήρχε περιθώριο για ακουστική ερμηνεία. Παρ' όλα αυτά, απλώς συμφώνησα. Δεν ήθελα να επεκτείνω το θέμα, ούτε να φανώ παρανοϊκός. Το βράδυ όμως, ξανακοίταξα τη βεράντα. Η κουρτίνα ήταν μισάνοιχτη και από το άνοιγμα είδα ξανά τον ηλικιωμένο να κάθεται στην ίδια θέση, ακριβώς όπως όλες τις άλλες νύχτες. Το σώμα του ήταν άκαμπτο. Τα χέρια του κρατούσαν τα μπράτσα της καρέκλας, το πρόσωπό του ήταν στραμμένο προς το μέρος μου. Δεν καταλάβαινα πως κανείς άλλος δεν φαινόταν να παρατηρεί την παρουσία του ή ίσως απλά απέφευγαν να το σχολιάσουν. Το πιο ενοχλητικό όμως ήταν ότι το φως του δρόμου δεν φωτίζονταν πλήρως το πρόσωπό του. Μέρη του φαινόταν να εξαφανίζονται στη σκιά, σαν το ίδιο το φως να αρνιόταν να περιβάλλει τα γερασμένα χαρακτηριστικά του. Σκέφτηκα να το βιντεοσκοπήσω, να το καταγράψω για να βεβαιωθώ ότι δεν έχανα τα λογικά μου. Αλλά κάθε φορά που σήκωνα την κάμερα του κινητού μου, κάτι μέσα μου πάγωνε, σαν να έκανα ένα σοβαρό λάθος, σαν να αντιλαμβανόταν τη χειρονομία και για κάποιο λόγο δεν ήθελα να την αντιληφθεί. Τότε, μια ιδιαίτερα ήσυχη νύχτα, άκουσα κάτι διαφορετικό. Ένα στεγνό χτύπημα, 3 φορές, που δεν προερχόταν από τον τοίχο, αλλά από την οροφή πάνω από το δωμάτιό μου. Χτύπημα, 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 σαν κάποιος να ανέβαινε μια ανύπαρκτη σκάλα μέσα στους τοίχους. Τα χτυπήματα σταμάτησαν τόσο απότομα όσο άρχισαν και τότε για μερικά δευτερόλεπτα επικράτησε απόλυτη σιωπή. Όχι μόνο στο διαμέρισμα αλλά και μέσα μου. Ήταν μια βαριά σιωπή γεμάτη από κάτι που δεν μπορούσα να ονομάσω. Δεν ήταν καθαρός φόβος, δεν ήταν παράνοια, ήταν κάτι πιο πυκνό,
σαν ολόκληρο το κτίριο να προσπαθούσε να με προειδοποιήσει για κάτι που δεν ήμουν έτοιμος να καταλάβω. Επέστρεψα στο κρεβάτι χωρίς το θάρρος να ανοίξω το παράθυρο και για πρώτη φορά από την άφιξή μου ένιωσα μια γνήσια επιθυμία να φύγω, να επιστρέψω στην Αθήνα, στην κίνηση, στον προβλέψιμο θόρυβο των δρόμων, στην εξαντλητική και οικία ρουτίνα. Οτιδήποτε, αρκεί να μην ήταν αυτή η αίσθηση ότι με παρακολουθούσαν. Και όχι μόνο με παρακολουθούσαν, αλλά με συνόδευαν, με έλεγχαν, με ακολουθούσαν κάτι που δεν ταιριάζει με τον ρυθμό της κοινής ανθρώπινης ζωής. Προσπάθησα ακόμα να κοιμηθώ. Αλλά πριν αποκοιμηθώ, άκουσα από την κατεύθυνση της βεράντας έναν πολύ απαλό ήχο. Το ξύλο της καρέκλας που τρίζαγε. Μόνο αυτό. Αλλά ήταν αρκετό για να καταλάβω ότι ο ηλικιωμένος Ιτσεουιό τι βρισκόταν στη βεράντα δεν ήταν τόσο ακίνητος όσο νόμιζα. Η τελευταία εβδομάδα στα Χανιά ξεκίνησε με μια περίεργη αίσθηση, σαν να είχε αλλάξει η θερμοκρασία σε όλο το κτίριο. Ο αέρας φαινόταν πιο πυκνός, ειδικά στο διάδρομο που οδηγούσε στο διαμέρισμά μου. Η μυρωδιά παλιάς σκόνης και συμπυκνωμένου αλατιού στους τοίχους δεν φαινόταν πια απλώς χαρακτηριστικό ενός παλιού κτηρίου, φαινόταν κάτι ζωντανό, υπερβολικά εμποτισμένο, σαν να είχε οθηθεί προς τα μέσα από κάποια παρουσία που κυκλοφορούσε εκεί τη νύχτα. Προσπαθούσα να ακολουθήσω τη ρουτίνα, δουλεύοντας το πρωί, περπατώντας στο λιμάνι το απόγευμα, αλλά όλα φαινόταν να βρίσκονται στο χείλος μιας ασυμφωνίας. Δεν ήταν κόπωση, ήταν επαγρύπνηση. Βαθιά μέσα μου ήξερα ήδη ότι ήμουν έτοιμος να φύγω. Ήταν μια ιδέα που μεγάλωνε σιωπηλά μέσα μου από τη νύχτα που άκουσα εκείνο το τριπλό χτύπημα στο ταβάνι. Μπορούσα να προσπαθήσω να βρω λογικές εξηγήσεις, αλλά ποτέ δεν φαινόταν να είναι πλήρης. Τι συνέβαινε εκεί μέσα, στη βεράντα, στους τοίχους, στο διάδρομο. Υπήρχε σε μια ανώνυμη ζώνη, σαν το ίδιο το κτίριο να είχε συνήθειες που κανείς δεν συζητούσε. Άρχισα να κοιμάμαι με το φως του σαλονιού αναμένο, ανίκανος να μείνω εντελώς στο σκοτάδι. Και παρόλα αυτά, ξυπνούσα στη μέση της νύχτας με την αίσθηση ότι κάποιος στεκόταν μπροστά από την πόρτα του δωματίου μου, ακίνητος, απλώς ακούγοντας την αναπνοή μου. Κάθε φορά που άναβα το φως, ο διάδρομος ήταν άδειος, αλλά η σιωπή που ακολουθούσε φαινόταν σχεδόν συνειδητή. Εκείνη τη νύχτα, που θα σηματοδοτούσε την τελική μου απόφαση, γύρισα στο σπίτι αργότερα από το συνηθισμένο. Είχα μείνει ώρες καθισμένος κοντά στο λιμάνι, παρατηρώντας τον φάρο αναμένο και το μαύρο νερό να χτυπά αργά στα βράχια. Υπήρχε κάτι αναζωογονητικό σε αυτή τη θαλάσσια επανάληψη, αλλά ταυτόχρονα ένιωθα ότι δεν ήταν αρκετό για να διαλύσει την ταλαιπωρία που είχε συσσωρευτεί στο σώμα μου. Όταν τελικά αποφάσισα να γυρίσω, οι δρόμοι ήταν σχεδόν έρημοι και μόνο ο μακρινός ήχος από κάποια τηλεόραση που ήταν ανοιχτή σε ένα κοντινό σπίτι έσπαγε τη σιωπή. Καθώς ανέβαινα τις σκάλες του κτηρίου, παρατήρησα ότι η λάμπα στον τελευταίο όροφο ήταν σβηστή. Ο διάδρομος ήταν βυθισμένος σε ένα ημίφως που δυσκόλευε να διακρίνω τις πόρτες. Χρησιμοποίησα το κινητό μου ως φακό, στρέφοντας το φως προς το πάτωμα και περπάτησα αργά, ακούγοντας κάθε βήμα να αντυχεί σαν να περπατούσα μέσα σε ένα τούνελ. Ο αέρας εκεί ήταν πιο κρύος από στο δρόμο και ένιωθα μια ελαφριά πίεση στα αυτιά μου, σαν ο διάδρομος να ήταν πιο στενός από τι ήταν στην πραγματικότητα. Όταν έφτασα στην πόρτα του διαμερίσματός μου, ένιωσα μια περίεργη παρόρμηση να κοιτάξω αμέσως προς τη βεράντα δίπλα, σαν το σώμα μου να ήταν ήδη προγραμματισμένο να επιβεβαιώνει την παρουσία του κάθε βράδυ. Αλλά πριν προλάβω να αγγίξω τη λαβή, παρατήρησα κάτι που έκανε την καρδιά μου να σταματήσει για ένα δευτερόλεπτο. Η πόρτα του διαμερίσματος του γείτονα, του διαμερίσματος που ήταν επίσημα άδειο, ήταν μισάνοιχτη, όχι πολύ, μόνο μερικά εκατοστά, αρκετά για να αποκαλύψει ένα εσωτερικό αρκετά σκοτεινό, ώστε να μοιάζει με τρύπα, ένα χώρο χωρίς μορφή. Σταμάτησα αμέσως, χωρίς να μπορώ να αναπνεύσω. Εκείνο το διαμέρισμα δεν είχε ανοίξει ποτέ από την άφιξή μου. Η πόρτα ήταν πάντα τέλεια ευθυγραμμισμένη, κλειδωμένη με την ίδια ξεφλουδισμένη μπογιά γύρω από το πόμολο. Και τώρα, στη μέση του σιωπηλού διαδρόμου, εμφανιζόταν σαν μία ρογμή, ένα ελάχιστο άνοιγμα, αλλά βαθιά ενοχλητικό. Ένιωσα τον υδρότα να συσσωρεύεται στις παλάμες των χεριών μου παρά το κρύο. Έμεινα εκεί ακίνητος,
προσπαθώντας να αποφασίσω αν έπρεπε να φωνάξω τη Φωτεινή ή απλά να μπω στο δικό μου διαμέρισμα και να κλειδώσω τα πάντα. Αλλά υπήρχε κάτι στο σκοτάδι αυτού του ανοίγματος, κάτι που φαινόταν να μετράει την απόσταση μεταξύ μας, σαν η μισάνοιχτη πόρτα να ήταν μια πολύ μεγάλη παύση πριν από μια κίνηση. Χωρίς να ξέρω γιατί έκανα ένα βήμα πίσω και ακριβώς εκείνη τη στιγμή άκουσα τον ήχο. Ένα ελαφρύ θόρυβο που προερχόταν από το εσωτερικό του γειτονικού διαμερίσματος. Δεν ήταν βήμα, ούτε σύρσιμο. Ήταν κάτι πιο λεπτό, σαν ύφασμα που άγγιζε τον τοίχο ή σαν κάποιος να αναπνέει πολύ κοντά σε μια σκληρή επιφάνεια. Ο θόρυβος διήρκεσε μόνο 1 δευτερόλεπτο, αλλά ήταν αρκετός για να παραλύσει τους μυς μου. Η πρώτη μου φυσική αντίδραση ήταν να γυρίσω το πρόσωπό μου προς τη βεράντα, σχεδόν σαν αντανακλαστικό. Ήταν άδεια, εντελώς άδεια. Η καρέκλα ήταν ακόμα εκεί, αλλά ο ηλικιωμένος άνδρας δεν ήταν. Ούτε σκιά, ούτε το περίγραμμα του άκαμπτου σώματος που είχα συνηθίσει να βλέπω. Η απουσία του, εκείνη τη στιγμή, φαινόταν πιο ενοχλητική από οποιαδήποτε παρουσία. Δεν ξέρω αν ήταν φόβος ή μια πρωτόγονη διαίσθηση, αλλά η αίσθηση που με διαπέρασε ήταν ότι δεν είχε εξαφανιστεί. Απλά δεν ήταν πια στο μπαλκόνι. Κοίταξα ξανά τη μισάνοιχτη πόρτα. Ο διάδρομος φαινόταν μακρύτερος, πιο σιωπηλός, πιο προσεκτικός. Το σκοτάδι μέσα στο διαμέρισμα ήταν τόσο πυκνό που φαινόταν να αναπνέει από μόνο του. Πλησίασα αρκετά ώστε να διακρίνω το πάτωμα. Δεν υπήρχε κανένα φως μέσα. Ούτε μια αντανάκλαση, ούτε μια λάμψη. Ήταν σαν αυτός ο χώρος να είχε αδειάσει από κάθε ανθρώπινη παρουσία και ταυτόχρονα να είχε γεμίσει από κάτι που δεν ήθελε να το δει κανείς. Ένιωσα μια ελαφριά πίεση στο πίσω μέρος του κεφαλιού μου. Ένα αργό ρίγος που διαπέρασε ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη. Χωρίς να το σκεφτώ δεύτερη φορά, άνοιξα την πόρτα του διαμερίσματός μου, μπήκα μέσα και την κλείδωσα με δύναμη, σαν να έκλεινα κάτι έξω. Έβαλα την πλάτη μου στο ξύλο, αναπνέοντας γρήγορα, προσπαθώντας να καταλάβω τι είχα μόλις δει. Η σιωπή μέσα στο διαμέρισμά μου έμοιαζε με ένα εύθραυστο ασπίδα, έτοιμη να σπάσει με το παραμικρό θόρυβο. Έμεινα ακίνητος εκεί για αρκετά λεπτά, περιμένοντας να ακούσω κάποιο σημάδι από το διάδρομο. Τίποτα. Όταν τελικά βρήκα το θάρρος να κουνηθώ, πήγα κατευθείαν στο παράθυρο. Σήκωσα λίγο την κουρτίνα, τόσο ώστε να δω τη βεράντα δίπλα. Η καρέκλα ήταν ακόμα άδεια. Ο άνεμος κούναγε ελαφρά το κάλυμα ενός από τα πεσμένα γλάστρες, δημιουργώντας έναν ήχο που με έκανε να σφίξω τα δόντια. Δεν ξέρω ακριβώς πόση ώρα έμεινα εκεί, παρατηρώντας εκείνη την απουσία, προσπαθώντας να καταλάβω αν ήμουν μόνος ή όχι. Αργότερα, ξαπλωμένος στο κρεβάτι, χωρίς να μπορώ να κλείσω τα μάτια μου, άκουσα έναν ήχο να έρχεται από το διάδρομο. Έναν απαλό ήχο. Ένα βήμα που σύρθηκε, πολύ αργό. Πέρασε μπροστά από την πόρτα μου. Δεν σταμάτησε. Δεν προσπάθησε να την ανοίξει. Απλά συνέχισε. Ένα βήμα. Μετά, άλλο ένα. Και μια σιωπή που φαινόταν να αντυχεί πολύ περισσότερο από τι θα έπρεπε. Την επόμενη μέρα, πριν ακόμα ανατείλει ο ήλιος, μάζεψα τα πράγματά μου και έφυγα από το διαμέρισμα. Η Φωτεινή επέμεινε να μείνω μέχρι το τέλος της εβδομάδας που είχα ήδη πληρώσει, αλλά δεν κατάφερα να εξηγήσω τον λόγο της τόσο απότομης αναχώρησής μου. Απλά είπα ότι είχα λάβει ένα τηλεφώνημα και έπρεπε να επιστρέψω στην Αθήνα. Δέχτηκε χωρίς να ρωτήσει πολλά, αλλά υπήρξε μια στιγμή, ενώ μου έδινε τα υπόλοιπα χρήματα, που κοίταξε προς το διάδρομο με μια περίεργη έκφραση, σαν να ήξερε ήδη ή υποψιαζόταν κάτι. Πήρα τις βαλίτσες μου και κατέβηκα αργά τις σκάλες. Όταν πέρασα από την αυλή και κοίταξα προς τα πάνω, η βεράντα ήταν και πάλι άδεια. Ο άνεμος κούναγε τα κάγκελα με ένα ελαφρύ επίμονο ήχο. Για μια στιγμή είχα την εντύπωση ότι υπήρχε μια σιλουέτα ακίνητη μέσα στο διαμέρισμα πίσω από την γυάλινη πόρτα, αλλά ίσως ήταν απλώς το φως που αντανακλούσε στην επιφάνεια. Δεν κοίταξα ξανά. Δεν είχα το θάρρος. Και μέχρι σήμερα, όταν κλείνω τα μάτια μου, μπορώ ακόμα να ακούσω εκείνο το σέρνετε βήμα που έρχεται από έναν άδειο διάδρομο που άφησα πίσω μου, αλλά που με κάποιο τρόπο φαίνεται να βρήκε έναν τρόπο να με ακολουθεί. Μερικές φορές, στην απόλυτη σιωπή της αυγής στην Αθήνα, έχω την αίσθηση ότι κάποιος στέκεται έξω από το διαμέρισμά μου και περιμένει. Πάντα γύρω στις 2 και 4 το πρωί, πάντα την ίδια ώρα και πάντα η ίδια σιωπή,
σαν το κτίριο στα Χανιά να άφησε μια πόρτα μισάνοιχτη μέσα μου που δεν κατάφερα ποτέ να κλείσω. Ιστορία 3. Τα 3 αδέρφια της Μέθανας. Πήγα στη Μέθανη γιατί χρειαζόμουν ησυχία. Μετά από μήνες συνεχούς εργασίας και έναν χωρισμό που ακόμα πονούσε κάπου στο στήθος μου, σκέφτηκα ότι μερικές μέρες κοντά σε εκείνο το παλιό ηφαίστειο θα μπορούσαν να επαναφέρουν λίγο ισορροπία στο μυαλό μου. Ονομάζομαι Ανδρέας, είμαι 34 ετών, εργάζομαι ως ελεύθερος φωτογράφος στην Αθήνα και από τον θάνατο του πατέρα μου κάνω μικρά ταξίδια κάθε φορά που νιώθω ότι η ρουτίνα αρχίζει να με κατατρώει. Η μητέρα μου ζει ακόμα στον Πειραιά και μερικές φορές με ρωτάει γιατί επιλέγω τόσο απομακρυσμένα μέρη για να ξεκουραστώ. Δεν ξέρω να απαντήσω με ακρίβεια. Ίσως επειδή από μακριά ο χρόνος φαίνεται να κυλά με ένα ρυθμό που δεν απαιτεί τίποτα από μένα. Νίκιασα ένα απλό σπιτάκι με ασβεστομένους τοίχους και μπλε παράθυρα, σε ένα λόφο με θέα στη θάλασσα και στα βραχώδεις σχηματισμούς που άφησαν οι παλιές εκρήξεις. Η Μεθάνια είναι ένα παράξενο μέρος, όμορφο αλλά παράξενο. Το τοπίο δεν είναι ακριβώς αυτό των ελληνικών νησιών που εμφανίζονται στις κάρτ ποστάλ. Το έδαφος έχει σκούρο χρώμα, σχεδόν μαύρο, και υπάρχουν τμήματα όπου η γη φαίνεται πρόσφατα καμένη, αν και κανείς εκεί δεν θυμάται καμία πυρκαγιά. Μπορείς να αισθανθείς τη μυρωδιά των ορυκτών που προέρχεται από ορισμένα σημεία της Χερσονήσου, μια μυρωδιά που αναμειγνύει θείο, θαλασσινό αέρα και υγρασία. Την πρώτη μέρα, καθώς περπατούσα στην περιοχή γύρω από το σπίτι, παρατήρησα πόσο άνεμος φαινόταν να παρασύρει τη σκόνη από το ηφαιστειακό έδαφος, δημιουργώντας μικρά σύννεφα που διαλύονταν γρήγορα, σαν να είχαν πολύ σύντομη διάρκεια ζωής. Ήταν αργά το απόγευμα, αμέσως μετά την άφιξή μου, όταν άφησα τις βαλίτσες μου και τακτοποίησα τα απαραίτητα για την πρώτη νύχτα, που είδα τις 3 ηλικιωμένες για πρώτη φορά. Το σπίτι τους βρισκόταν λίγο περισσότερο από 50 μέτρα από το δικό μου, χωρισμένο από ένα στενό πέτρινο μονοπάτι και ένα μικρό χωράφι με μαύρο χώμα, όπου σχεδόν τίποτα δεν μεγάλωνε, εκτός από μερικούς ξερούς θάμνους που είχαν στρεβλωθεί από τον άνεμο. Το σπίτι ήταν μεγαλύτερο από το δικό μου, με σκούρους τοίχους και στενά παράθυρα, με χαμηλή στέγη και βαθύ μπαλκόνι. Μπροστά υπήρχε ένας αυτοσχέδιος κήπος, αν μπορούσε να ονομαστεί έτσι, απλωμένος σαν ένας ακανόνιστος κύκλος από στάχτη. Ήταν ένας χώρος όπου το έδαφος φαινόταν ακόμα πιο σκούρο από το υπόλοιπο της περιοχής, σχεδόν σαν να είχε καεί πρόσφατα, αλλά χωρίς ίχνη φωτιάς. Οι 3 κάθονταν εκεί, η καθεμία σε μια απλή φθαρμένη ξύλινη καρέκλα. Η μία φορούσε ένα ξεθοριασμένο μπλε φόρεμα και ένα λευκό μαντίλι δεμένο στο κεφάλι. Η δεύτερη φορούσε ένα παχύ παλτό παρά τη ζέστη και είχε τα χέρια της σταυρωμένα στο λαιμό. Η τρίτη, η πιο αδύνατη, κοίταζε τον ορίζοντα με ένα βλέμμα τόσο σταθερό που φαινόταν να μην ανοιγοκλίνει τα μάτια της. Καμία από τις 3 δεν μου φάνηκε εύθραυστη παρά την ηλικία τους. Υπήρχε κάτι άκαμπτο στη στάση τους, κάτι που μου έδωσε την εντύπωση ότι ήταν εκεί πολύ περισσότερο από όσο επέτρεπε το απόγευμα. Δεν πρόσεξα πότε άρχισαν να με παρατηρούν, αλλά όταν το συνειδητοποίησα, οι 3 είχαν γυρίσει το κεφάλι τους ακριβώς προς την ίδια κατεύθυνση ταυτόχρονα, σαν η κίνηση να είχε προβληθεί. Ήταν μια τόσο συγχρονισμένη κίνηση που με έκανε να διστάσω στη μέση του δρόμου. Δεν υπήρχε τίποτα εχθρικό, αλλά ούτε και καλωσόρισμα. Ήταν απλώς μια άμεση παρατήρηση, μια σιωπηλή παρουσία που δεν απέσπαγε το βλέμμα της. Ένιωσα ένα παράξενο ρίγος, από αυτά που δεν συνοδεύονται από φόβο, αλλά από μια ξαφνική αντίληψη του περιβάλλοντος, σαν το σώμα μου να αναγνώριζε ενστικτωδώς ότι υπήρχε κάτι περίεργο εκεί. Σήκωσα το χέρι μου σε ένα ευγενικό χαιρετισμό, ένα απλό χαιρετισμό, το είδος της χειρονομίας που θα έκανε οποιοσδήποτε επισκέπτης, φτάνοντας σε ένα μικρό χωριό. Δεν απάντησαν, δεν χαιρέτησαν, δεν χαμογέλασαν, δεν κινήθηκαν. Το μόνο που άλλαξε ήταν ο αέρας. Ένα ελαφρύ αεράκι με πέρασε, φέρνοντας μαζί του τη μυρωδιά εκείνης της ηφαιστειακής γης, ένα λεπτό άρωμα από κάτι που είχε καεί πριν από πολύ καιρό. Μπήκα στο σπίτι προσπαθώντας να μην το δώσω σημασία. Πολλά μικρά ελληνικά χωριά έχουν τους παλιούς κατοίκους τους, ανθρώπους που διατηρούν αυστηρές συνήθειες και παρατηρούν κάθε νεοφερμένο σαν να προσπαθούν να μαντέψουν από τι είδους οικογένεια προέρχεται. Ωστόσο, υπήρχε κάτι στη συμπεριφορά τους
που δεν φαινόταν να είναι μόνο αποτέλεσμα τοπικής περιέργειας. Φαινόταν πιο αρχαίο. Δεν βρίσκω καλύτερη λέξη. Το βράδυ ετοίμασα ένα απλό γεύμα και κάθισα στο τραπέζι κοντά στο παράθυρο. Το σκοτάδι έξω ήταν πυκνό, με λίγα φώτα διάσπαρτα στο λόφο, σχεδόν όλα από μακρινά σπίτια. Η Μεθάνια τη νύχτα έχει μια βαθιά σιωπή που διακόπτεται μόνο από έναν ακανόνιστο άνεμο που ανεβαίνει από τη θάλασσα και χτυπάει τις πέτρες παράγοντας έναν κύλο ήχο, σχεδόν σαν το ηφαίστειο να αναπνέει κάτω από την επιφάνεια. Ενώ έτρωγα, άκουσα ελαφριά βήματα έξω από το σπίτι, σύντομα επαναλαμβανόμενα βήματα, ακολουθώντας τον ρυθμό του ανέμου. Δεν σηκώθηκα να κοιτάξω. Η περιοχή είναι γεμάτη από αγριόγατες που περιφέρονται στο χωράφι τη νύχτα και ο ήχος θα μπορούσε να ήταν οτιδήποτε. Αλλά όταν ξάπλωσα, η εικόνα των 3 ηλικιωμένων γυναικών επέστρεψε με τέτοια ευκρίνεια που φαινόταν σαν να είχε χαραχτεί στον αμφιβληστροειδή μου. Ο τρόπος που γύρισαν το κεφάλι τους ταυτόχρονα, ο τρόπος που με κοίταζαν χωρίς έκφραση, ο τρόπος που ο κήπος τους φαινόταν να αποτελείται από γη που δεν έπρεπε να καλλιεργηθεί. Προσπάθησα να απομακρύνω αυτή την αίσθηση, αλλά για κάποιο λόγο δεν φαινόταν να είναι το είδος της ανάμνησης που διαλύεται με τον ύπνο. Τη δεύτερη μέρα ξύπνησα νωρίς και πήγα στην αγορά του κεντρικού χωριού για να αγοράσω φρούτα και ψωμί. Καθώς περπατούσα στα στενά δρομάκια, χαιρέτησα μερικούς κατοίκους, αλλά παρατήρησα ότι κανείς δεν ανέφερε το σπίτι των 3 αδελφών. Ρώτησα έμεσα έναν κύριο που πουλούσε φρέσκο τυρί, κάνοντας μια τυχαία παρατήρηση για το σκοτεινό έδαφος κοντά στο σπίτι μου. Αυτός απέσπασε το βλέμμα του για μια στιγμή και είπε μόνο ότι αυτό το έδαφος ήταν πάντα έτσι. Δεν επέμεινε στο θέμα. Άλλαξε θέμα. Μίλησε για τον καιρό, για τον ισχυρό άνεμο της προηγούμενης εβδομάδας, για οτιδήποτε άλλο που θα απομάκρυνε την προσοχή από εκείνο το μέρος του λόφου. Επέστρεψα στο σπίτι με την τσάντα με τα ψώνια και πέρασα ξανά από το πεδίο με τις στάχτες όπου συνήθιζαν να κάθονται οι 3 ηλικιωμένες. Ήταν εκεί, ακριβώς στην ίδια θέση με την προηγούμενη μέρα, σαν να μην είχαν φύγει από εκεί από την πρώτη φορά που τις είδα. Αυτή τη φορά όμως παρατήρησα κάτι διαφορετικό. Καμία σκιά πίσω τους δεν κουνιόταν. Ο άνεμος κούναγε τα ξερά φύλλα των θάμνων, σήκωνε μικρά σωματίδια ηφαιστειακής σκόνης, αλλά αυτές παρέμεναν εντελώς ακίνητες, σαν ο άνεμος να μην είχε καμία επίδραση στα σώματά τους. Παρατήρησα για λίγα δευτερόλεπτα, ίσως 3 ή 4, αλλά αρκετά για να παρατηρήσω μια άλλη λεπτομέρεια. Το έδαφος γύρω από τις καρέκλες δεν είχε σημάδια από πατημασιές, ούτε γρατσουνιές, ούτε τίποτα που να υποδηλώνει πρόσφατη κίνηση. Ήταν σαν να ήταν πάντα εκεί, σαν αυτός ο κήπος αποστάχτη να ήταν μέρος τους ή αυτές να ήταν μέρος αυτού του σκοτεινού εδάφους. Για άλλη μια φορά γύρισα το χέρι μου σε ένα ευγενικό νεύμα. Για άλλη μια φορά τίποτα, μόνο η σιωπή. Ωστόσο, όταν γύρισα για να μπω στο σπίτι μου, ένιωσα κάτι στον αέρα, μια ελαφριά πίεση, σαν ένα βλέμμα να με βαραίνει στην πλάτη. Και, από ακούσια περιέργεια, γύρισα το πρόσωπό μου πάνω από τον ώμο μου. Οι 3 αδελφές συνέχιζαν να κάθονται, αλλά τώρα όλες είχαν το κεφάλι τους ελαφρώς γερμένο προς τα πλάγια, ακριβώς στην ίδια γωνία, ακολουθώντας την κίνησή μου. Ήταν τόσο λεπτό που άρχισα να αμφιβάλλω αν το είχα φανταστεί. Το βράδυ, ξαπλωμένος, το σκοτάδι φαινόταν πιο μακρύ από τι είχα ζήσει στην Ελλάδα. Προσπαθούσα να σκεφτώ άλλα ταξίδια, φωτογραφίες που είχα ξεχάσει στο αρχείο μου, οτιδήποτε θα με απομάκρυνε από αυτή την αίσθηση συνεχούς εγρήγορσης. Αλλά ο άνεμος περνούσε από τα κενά των παραθύρων με ένα αργό γκρίνιασμα, κάνοντας το ξύλο να δονείται, και η μυρωδιά της ηφαιστειακής γης φαινόταν πιο έντονη από τι κατά τη διάρκεια της ημέρας, σχεδόν σαν να βρισκόταν μέσα στο σπίτι. Όταν τελικά αποκοιμήθηκα, είδα ένα ανησυχητικό όνειρο. Περπατούσα στο πεδίο της τέφρας και άκουγα βήματα πίσω μου, ελαφριά, αργά, σέρνοντα βήματα. Όταν γύρισα, δεν υπήρχε κανείς. Αλλά ο ήχος συνέχιζε και κατά κάποιον τρόπο ήξερα ότι αν κοίταζα ξανά, θα έβλεπα τις 3 γριούλες ακριβώς στο σημείο που μόλις είχα περάσει. Ξύπνησα με την καρδιά μου να χτυπάει γρήγορα και έπρεπε να ανοίξω τα παράθυρα για να νιώσω τον κρύο αέρα της αυγής. Ο ουρανός ήταν ακόμα σκοτεινός, αλλά η ημίφος
άφηνε να διαφαίνεται ο κήπος του στο βάθος. 3 ακίνητες σιλουέτες, 3 πρόσωπα στραμμένα προς το μέρος μου, 3 παρουσίες που φαινόταν να έχουν βγει από μια εποχή που δεν θα καταλάβαινα ποτέ πλήρως. Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβα ότι η ηρεμία που αναζητούσα στη μέθανη σιγά σιγά έσπαγε, σαν ένα κομμάτι γυαλί έτοιμο να διαλυθεί σε σιωπηλά θραύσματα. Πέρασα τις επόμενες μέρες προσπαθώντας να υιοθετήσω μια ρουτίνα που θα με κρατούσε μακριά από το σπίτι των 3 αδελφών για όσο το δυνατόν περισσότερο. Στην αρχή αυτό λειτουργήσε. Ξυπνούσα νωρίς, ετοίμαζα έναν απλό καφέ, περπατούσα κατά μήκος της ακτής, παρατηρώντας τη θάλασσα να σπάει πάνω στα σκοτεινά βράχια, σαν να χτυπούσε ένα παλιό μέταλλο. Φωτογράφιζα λεπτομέρειες που μόνο η μέθανη προσφέρει, ρογμές στα βράχια, αχνές ατμοί που ξεφεύγουν από το έδαφος, λιμνούλες ζεστού νερού που σχηματίζονται χωρίς προφανή εξήγηση. Αλλά κάθε φορά που επέστρεφα, είτε νωρίς το απόγευμα, είτε αργά το βράδυ, το σπίτι τους επέστρεφε στο οπτικό μου πεδίο σαν μια αναπόφευκτη παρουσία, τοποθετημένο ακριβώς στη γωνία που το βλέμμα μου αναζητούσε, ακόμα και χωρίς να το θέλω. Την 3η μέρα μετά την άφιξή μου, πίστηκα ότι υπερβολούσα. Η μοναξιά, η σιωπή, η οσμή των ορυκτών που διαποτίζει το σπίτι, όλα αυτά μπορεί να με επηρέαζαν. Και βαθιά μέσα μου, κάτι με ενοχλούσε στον τρόπο που αυτές οι 3 γυναίκες κρατούσαν αποστάσεις από όλους, σαν να ήταν σκιές μιας άλλης εποχής. Ήθελα να πιστέψω ότι ήταν απλώς εκεντρικές ηλικιωμένες, που ζούσαν απομονωμένες σε ένα κομμάτι γης που ήταν πολύ παράξενο για τους περισσότερους ανθρώπους. Με αυτή τη σκέψη αποφάσισα να τους πάω φρέσκο ψωμί, μια απλή, ανεπιτίδευτη ευγενική χειρονομία. Το μικρό φούρνο του χωριού έφτιαχνε ένα από τα καλύτερα ψωμιά που είχα δοκιμάσει ποτέ και σκέφτηκα ότι ίσως αυτό θα μπορούσε να σπάσει το φράγμα της σιωπής που φαινόταν να περιβάλλει τις 3 γυναίκες. Εκείνο το πρωί ο άνεμος είχε κοπάσει. Ο ουρανός ήταν συννεφιασμένος, αλλά δεν έβρεχε. Υπήρχε ένα γαλακτώδες φως που απλωνόταν πάνω στις σκοτεινές πέτρες, το είδος του φωτός που κάνει τα πάντα να φαίνονται επίπεδα, σαν να βλέπεις τον κόσμο από πίσω από ένα βρώμικο τζάμι. Περπάτησα αργά μέχρι τον κήπο με τις στάχτες, κρατώντας το ψωμί μέσα σε μια χάρτινη σακούλα. Κάθε βήμα σήκωνε μικρά μαύρα σωματίδια από το έδαφος, τα οποία έπεφταν ξανά σχεδόν χωρίς βάρος. Όταν πλησίασα ήταν ήδη εκεί, οι 3 καθισμένες στις ίδιες καρέκλες, στην ίδια διάταξη, με τα ίδια ακίνητα σώματα. Αν υπήρχε έστω και μια μικρή διαφορά μεταξύ τους, μια ελάχιστη κίνηση, μια διακοπή του φωτός που να τις απομόνωνε η μία από την άλλη, ίσως να μην ένιωθα αυτή την αίσθηση της ατελείωτης επανάληψης που φαινόταν να με συνοδεύει κάθε φορά που τις έβλεπα. Αλλά εκεί κάθε πρωί, κάθε απόγευμα, κάθε φορά η εικόνα φαινόταν πανομοιότυπη, σαν να ήταν μέρος του τοπίου. Ο ήχος των βημάτων μου στην τέφρα έκανε τα κεφάλια τους να γυρίσουν ταυτόχρονα. Ταυτόχρονα, ακριβώς, χωρίς δισταγμό. Ήταν σαν να έβλεπα 3 πουλιά να κινούν το λαιμό τους ταυτόχρονα, αλλά χωρίς την ζωική ελαφρότητα, χωρίς τη φυσικότητα. Ήταν μια κίνηση υπερβολικά τελειωμένη, σχεδόν απότομη, σαν κάθε σπόνδυλος να υπακούει σε μια εντολή που ερχόταν από έξω. Κατάπια το σάλιο μου και σήκωσα τη σακούλα με το ψωμί, προσπαθώντας να χαμογελάσω. «Σας έφερα αυτό», είπα, με την πιο ήρεμη φωνή που μπορούσα να βγάλω, αν και ήμουν συνειδητή ότι ακουγόταν παράτερη σε εκείνο το σιωπηλό περιβάλλον. Καμία δεν απάντησε. Η γυναίκα με το ξεθοριασμένο μπλε φόρεμα είχε τα μάτια της καρφωμένα πάνω μου, αλλά υπήρχε κάτι στο βλέμμα της που φαινόταν. Ατελές, σαν να με κοίταζε, αλλά δεν με έβλεπε εντελώς. Η άλλη με το παχύ παλτό είχε μια ουδέτερη, σχεδόν ευγενική έκφραση, αλλά το χαμόγελο δεν εμφανιζόταν. Η τρίτη, η πιο αδύνατη, κοίταζε το πάτωμα, αλλά η κλίση του κεφαλιού της υποδείκνυε ότι ακολουθούσε τις κινήσεις μου με την περιφερειακή της όραση. Η παρουσία και των 3 με έκανε να νιώθω σαν κάποιος που μπαίνει σε ένα δωμάτιο όπου μια συζήτηση έχει διακοπεί ξαφνικά. Πλησίασα ένα βήμα ακόμα. Η σιωπή φαινόταν να καταπίνει τον ήχο πριν ακόμα σχηματιστεί. Ποτέ δεν είχα βρεθεί σε ένα μέρος τόσο ήσυχο όσο εκείνος ο κήπος. Ήταν σαν όλο το τοπίο γύρω, οι πέτρες, ο άνεμος, η ξερή θάμνη, να παρατηρούσε, περιμένοντας κάτι που δεν καταλάβαινα. Τελικά αποφάσισα να αφήσω τη σακούλα με το ψωμί
πάνω σε μια χαμηλή πέτρα, δίπλα στην καρέκλα της γυναίκας με το λευκό μαντίλι. Μόλις το έκανα, συνειδητοποίησα ότι τα μάτια της τρίτης αδελφής, της πιο αδύνατης, σηκώθηκαν πολύ αργά, μέχρι που συνάντησαν τα δικά μου. Δεν ήταν μια απότομη κίνηση. Ήταν αργή, ακριβής, σχεδόν. Υπολογισμένη. Ένα βλέμμα που φαινόταν να αξιολογεί όχι τη χειρονομία, αλλά την πρόθεση πίσω από αυτήν. «Θα το αφήσω εδώ», μουρμούρισα κάνοντας ένα βήμα πίσω. Για μερικά δευτερόλεπτα δεν συνέβη τίποτα. Δεν άγγιξε το ψωμί. Καμία από τις τρεις δεν κινήθηκε. Ήμουν έτοιμος να γυρίσω και να επιστρέψω στο σπίτι όταν ένας ξαφνικός άνεμος φύσηξε από την πλευρά της θάλασσας, σηκώνοντας ένα σύννεφο στάχτης που πέρασε από μένα και από αυτές σαν ένα σκοτεινό πέπλο. Ανοιγόκλεισα τα μάτια, σηκώνοντας το χέρι μου για να προστατέψω το πρόσωπό μου. Όταν κατέβασα το χέρι μου, η τσάντα με το ψωμί δεν ήταν πια πάνω στην πέτρα. Έμεινα ακίνητος, μπερδεμένος. Δεν είχα ακούσει κανένα θόρυβο, καμία καρέκλα να σύρεται, κανένα χέρι να πιάνει το σακί. Τίποτα. Μόνο το σακί είχε εξαφανιστεί. Κοίταξα ξανά τις τρεις ηλικιωμένες. Ήταν ακριβώς στις ίδιες θέσεις όπως πριν, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Γύρισα στο σπίτι με μια περίεργη αίσθηση δυσφορίας στο στήθος. Το είδος της δυσφορίας που δεν προέρχεται από κάτι που συνέβη, αλλά από κάτι που δεν συνέβη. Η σιωπή εκεί που θα έπρεπε να υπήρχε θόρυβος, η απουσία χειρονομίας εκεί που μια χειρονομία ήταν αναπόφευκτη. Πέρασα το απόγευμα προσπαθώντας να δουλέψω, αλλά η ανάμνηση αυτής της ξαφνικής εξαφάνισης δεν με άφηνε να συγκεντρωθώ. Το βράδυ, ενώ ετοίμαζα μια σούπα, άκουσα ξανά τον ήχο βημάτων έξω. Μικρά βήματα, ένα ελαφρύ σύρσιμο, σαν κάποιος να περπατούσε πολύ προσεκτικά για να μην γίνει αντιληπτός. Δεν πλησίασα το παράθυρο, όχι εκείνη την ώρα, αλλά όταν ξάπλωσα παρατήρησα ότι υπήρχε κάτι παράξενο στο πάτωμα της κουζίνας. Ίχνη, μικρές κοιλίδες από σκούρο χώμα. Σαν κάποιος ή κάτι να είχε μπει στο σπίτι μου ενώ ήμουν απασχολημένος και να είχε περπατήσει μέχρι τον νεροχύτη πριν φύγει. Το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν οι αγριόγατες, αλλά δεν είχε νόημα. Τα σημάδια ήταν πολύ τακτοποιημένα, πολύ ευθυγραμμισμένα, με σχήμα που θύμιζε ανθρώπινα πόδια, μόνο που ήταν μικρότερα, ελαφρύτερα, σχεδόν σαν το βάρος τους να μην ήταν αρκετό για να βυθιστούν εντελώς. Η σειρά ξεκινούσε από την πίσω πόρτα και τελείωνε ακριβώς μπροστά από το ντουλάπι όπου συνήθιζα να αποθηκεύω τρόφιμα. Η σακούλα με το ψωμί που είχα αφήσει για αυτές βρισκόταν μέσα στον κάδο απορριμμάτων, σκισμένη, άδεια σαν να είχε επιστραφεί, χωρίς την ευγένεια εκείνου που την είχε λάβει. Μία παγωμένη αίσθηση με διαπέρασε στο σβέρκο. Ήμουν απολύτως σίγουρος ότι είχα κλειδώσει την πίσω πόρτα. Πήγα να ελέγξω. Η κλειδαριά ήταν στη θέση της, άθικτη. Πέρασα τα δάχτυλά μου πάνω στο ξύλο, προσπαθώντας να βρω κάποιο σημάδι παραβίασης, κάποιο ασυνήθιστο σημάδι, αλλά δεν υπήρχε τίποτα. Κανένα γρατσουνιά, κανένα ανώμαλο σημείο, τίποτα που να υποδηλώνει ότι η πόρτα είχε ανοιχτεί, αλλά τα χνάρια ήταν εκεί μπροστά μου, αντιφάσκοντας με αυτό που τα μάτια μου έψαχναν για να ανακτήσουν κάποιο αίσθημα λογικής. Εκείνη τη νύχτα, ο άνεμος άρχισε να φυσάει πάλι δυνατά, μεταφέροντας μαζί του τη μυρωδιά της ηφαιστειακής γης, πιο έντονη από τις προηγούμενες ημέρες. Καθόμουν στην άκρη του κρεβατιού, ανίκανος να σβήσω το φως. Κάθε τόσο, ο ήχος βημάτων, ίσως ήταν απλώς τα δέντρα, ακουγόταν έξω, πάντα ακολουθούμενος από μια μακρά παύση, σαν ο κόσμος να περίμενε την αντίδρασή μου. Όταν τελικά βρήκα το θάρρος να πλησιάσω το παράθυρο, άνοιξα μια μικρή σχισμή στην κουρτίνα για να παρατηρήσω το πεδίο με τις στάχτες. Οι τρεις αδελφές ήταν εκεί καθισμένες, ακίνητες, στραμμένες προς το σπίτι μου. Φαινόταν πιο κοντά από την προηγούμενη μέρα. Και εκείνη τη στιγμή, με τη μυρωδιά του ηφαιστείου να μπαίνει από το άνοιγμα και την απόλυτη σιωπή να κυριαρχεί παντού, είχα την βαθιά, ενστικτώδη, σχεδόν ζωώδη αίσθηση ότι δεν ήταν απλά ένα τρίο ηλικιωμένων γυναικών που ζούσαν απομονωμένες. Ήταν κάτι πιο πυκνό, πιο παλιό, πιο ριζωμένο σε εκείνο το σκοτεινό έδαφος που φαινόταν να μην δέχεται καθόλου το φως του ήλιου. Ακόμα δεν καταλάβαινα τι συνέβαινε, αλλά μια ενοχλητική βεβαιότητα είχε εγκατασταθεί μέσα μου. Δεν με παρατηρούσαν απλώς, πλησίαζαν.
Δεν κοιμόμουν πια καλά όταν έφτασε η τελευταία νύχτα. Το φως του σπιτιού μου έμενε αναμένο μέχρι να με καταβάλει η κούραση και ακόμα και τότε ο ύπνος ερχόταν σε σύντομα διαστήματα, διακοπτόμενος από ξαφνικά ξυπνήματα, πάντα συνοδευόμενα από εκείνη την υπερβολικά βαθιά σιωπή που φαινόταν να γεμίζει τις ρογμές του κτηρίου. Εδώ και 2 νύχτες δεν τολμούσα να σβήσω το φως του σαλονιού, σαν η ελάχιστη φωτεινότητα να μπορούσε να εμποδίσει οτιδήποτε από έξω να μπει μέσα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν εμπιστευόμουν πια τις πόρτες, ούτε τα παράθυρα, ούτε οποιοδήποτε φυσικό όριο μεταξύ του εσωτερικού και του εξωτερικού αυτού του χώρου. Η Μεθάνια είχε γίνει ένας υπερβολικά πορώδης χώρος, όπου όλα φαινόταν να κυκλοφορούν στον αέρα σαν μικρά αόρατα σωματίδια. Εκείνο το πρωί ξεκίνησε με έναν διαφορετικό άνεμο. Δεν ερχόταν από τη θάλασσα, αλλά από τα ηφαιστειακά βουνά, μεταφέροντας μια ξηρή ζέστη που διέδιδε την έντονη μυρωδιά του θείου στα σκούρα βράχια. Ο αέρας φαινόταν πιο πυκνός, σαν να δονιόταν κάτω από την επιφάνεια. Θυμάμαι ότι ξύπνησα πριν καν ανοίξω τα μάτια μου, σαν το σώμα μου να είχε αντιληφθεί πρώτα τον άνεμο. Το περιβάλλον ήταν αποπνικτικό και για μια στιγμή είχα την εντύπωση ότι κάποιος ανέπνεε μέσα στο δωμάτιο. Αλλά δεν ήταν ακριβώς ένας ήχος, ήταν μια διάχυτη παρουσία, κολλημένη στον αέρα. Σηκώθηκα αργά, νιώθοντας το παγωμένο πάτωμα κάτω από τα πόδια μου. Η κουζίνα ήταν όπως την είχα αφήσει το προηγούμενο βράδυ. Το τραπέζι τακτοποιημένο, η πόρτα κλειστή, τα σημάδια από στάχτη είχαν εξαφανιστεί αφού τα έτριψα πολλές φορές με ένα υγρό πανί, αν και η μυρωδιά της ηφαιστειακής γης παρέμενε εκεί εμποτισμένη στο ξύλο. Ήπια νερό, φόρεσα ένα πουκάμισο και αποφάσισα ότι ήταν ώρα να φύγω. Δεν είχε νόημα να παρατείνω τη διαμονή μου. Δεν είχε νόημα να προσπαθήσω να ξαναχτίσω την ηρεμία σε ένα μέρος όπου η σιωπή δεν ήταν ποτέ ουδέτερη. Η βαλίτσα ήταν σχεδόν έτοιμη. Έμεναν μόνο μερικά ρούχα και ο φωτογραφικός εξοπλισμός. Άνοιξα το παράθυρο του σαλονιού για να αεριστεί ο χώρος, αλλά αμέσως το μετάνιωσα. Η έντονη μυρωδιά της ηφαιστειακής γης μπήκε με μεγαλύτερη ένταση, σαν να είχε μείνει σε αναμονή για ώρες, περιμένοντας την κατάλληλη ευκαιρία. Τότε κοίταξα προς τον κήπο τους. Οι 3 αδελφές ήταν εκεί, καθισμένες, ακίνητες, αλλά κάτι δεν πήγαινε καλά. Δεν ήταν στον ακριβή κύκλο όπου πάντα κάθονταν, ήταν πιο κοντά, τουλάχιστον 10 μέτρα πιο κοντά. Οι καρέκλες παρέμεναν ευθυγραμμισμένες, αλλά τώρα καταλάμβαναν μια λωρίδα όπου μέχρι την προηγούμενη μέρα υπήρχαν μόνο χαλαρά πέτρες και ρηχά σημεία με ξερά φυτά. Αυτή η ξαφνική εγκύτητα με έκανε να κρατήσω την αναπνοή μου. Κατά τη διάρκεια της διαμονής μου είχαν παραμείνει στον ίδιο κύκλο από στάχτη, σαν να ήταν ένα σταθερό περίμετρο. Αλλά εκείνη την ημέρα ήταν πιο κοντά μου και το έδαφος γύρω τους φαινόταν ελαφρώς ανακατεμένο, σαν κάτι να είχε σύρει ή σπρώξει κατά τη διάρκεια της νύχτας. Έκλεισα το παράθυρο αργά, προσπαθώντας να μην τραβήξω την προσοχή. Αλλά ακόμα και πίσω από το τζάμι ήξερα ότι με είχαν δει. Πάντα με έβλεπαν. Τακτοποίησα γρήγορα τα πάντα. Πέταξα τα τελευταία αντικείμενα μέσα στη βαλίτσα, χωρίς να με νοιάζει αν θα τσαλακώσω τα ρούχα ή αν θα αφήσω κάτι πίσω. Ο άνεμος δυνάμωνε έξω και ο ήχος των σωματιδίων που χτυπούσαν στον τοίχο θύμιζε μικρά πετραδάκια που αναπηδούσαν σε σκληρή επιφάνεια. Όταν τελικά τελείωσα, τράβηξα τη βαλίτσα προς την πόρτα και την άνοιξα με μια πολύ ανυπόμονη, σχεδόν αδέξια κίνηση. Τότε το συνειδητοποίησα. Ο δρόμος προς το αυτοκίνητο, ένα μικρό χωματόδρομο που έστριβε ανάμεσα σε ηφαιστειακά πετρώματα, δεν ήταν όπως την προηγούμενη μέρα. Υπήρχαν σημάδια, 3 παράλληλα και ευθεία ίχνη, σαν κάτι πολύ ελαφρύ να είχε μετακινηθεί συνεχώς κατά τη διάρκεια της νύχτας. Δεν ήταν ανθρώπινα χνάρια. Δεν ήταν σημάδια από τροχούς. Ήταν πολύ λεπτά αυλάκια στην επιφάνεια, σχεδόν σαν γρατσουνιές στο έδαφος, που οδηγούσαν κατευθείαν από το σπίτι μου μέχρι την αρχή του πεδίου με τις στάχτες. Ο άνεμος με πέρασε, φέρνοντας μια ζεστή, σχεδόν μεταλλική μυρωδιά. Για μια στιγμή ένιωσα ότι ο αέρας είχε βάρος. Ένα συναισθηματικό βάρος, όχι φυσικό, σαν να λαμβάνονταν κάποια απόφαση από το τοπίο, όχι από εμένα. Πήρα μια βαθιά ανάσα, κατέβηκα τα 2 πέτρινα σκαλοπάτια και άρχισα να περπατάω, με τη βαλίτσα να σέρνεται πίσω μου. Με κάθε βήμα,
Ο θόρυβος των ροδάκια πάνω στο σκοτεινό έδαφος φαινόταν πιο δυνατός από το συνηθισμένο, πιο έντονος. Είχα την ενοχλητική αίσθηση ότι αντιχούσε περισσότερο από τι θα έπρεπε σε αυτόν τον ανοιχτό χώρο. Όταν έφτασα στη μέση του δρόμου γύρισα το κεφάλι από παρόρμηση, όχι από επιλογή. Οι 3 αδελφές ήταν όρθιες, για πρώτη φορά από τότε που τις είδα. Δεν είχαν σηκώσει τις καρέκλες. Οι καρέκλες ήταν ακόμα εκεί, αλλά αυτές ήταν έξω, στάθηκαν στην άκρη του πεδίου με τις στάχτες, ευθυγραμμισμένες, κοιτάζοντας με μια ακρίβεια που με έκανε να νιώθω σαν να είχε περάσει ο χρόνος, σαν να είχα ανοιγοκλείσει τα μάτια μου και κάτι είχε αλλάξει βαθιά στο τοπίο. Δεν υπήρχε ρητή απειλή. Καμία δεν κουνιόταν, αλλά υπήρχε κάτι στο γεγονός ότι στέκονταν όρθιες μετά από τόσες μέρες ακινησίας που με συγκλώνησε με μια δύναμη δύσκολο να εξηγηθεί. Ήταν σαν αυτή η απλή κίνηση να ήταν ένα ορόσημο, ένα πέρασμα, μια σιωπηλή απάντηση στο γεγονός ότι έφευγα. Επιτάχυνα το βήμα μου. Το αυτοκίνητό μου ήταν σταθμευμένο στην κάτω γωνία του λόφου, όπου ο χωματόδρομος συναντούσε την αρχή του ανώμαλου ασφαλτοστρωμένου δρόμου. Τα κλειδιά έτρεμαν στο χέρι μου και χρειάστηκε να πάρω μια βαθιά ανάσα για να τα βάλω στην κλειδαριά χωρίς να τα ρίξω. Ο άνεμος φυσούσε δυνατά, σηκώνοντας σκόνη, και η μυρωδιά του θείου φαινόταν πιο έντονη από οποιαδήποτε άλλη στιγμή κατά τη διάρκεια της διαμονής μου. Όταν τελικά μπήκα στο αυτοκίνητο, κοίταξα στον καθρέφτη πριν ξεκινήσω. Οι 3 αδελφές ήταν στο δρόμο. Δεν ξέρω πώς, δεν ξέρω πότε, αλλά ήταν εκεί. Σταθερές, σειρά, σιωπηλές, πιο κοντά από ποτέ. Και για πρώτη φορά μπόρεσα να δω κάτι που πριν δεν είχα αντιληφθεί με σαφήνεια. Δεν χαμογελούσαν, δεν συνοφρίωναν, δεν έδειχναν καμία συγκίνηση. Αλλά τα μάτια τους, τα 3 ζευγάρια μάτια, είχαν μία θαμπή λάμψη, κάτι μεταξύ γκρι και κίτρινου, αντανακλώντας το αδύναμο φως εκείνου του συννεφιασμένου ουρανού. Ήταν σαν να κοιτούσα κάτι πολύ παλιό για να το ερμηνεύσω. Επιτάχυνα. Το αυτοκίνητο αναπήδησε στον ανώμαλο δρόμο, σηκώνοντας σκόνη, και η δόνηση του τιμονιού σχεδόν με έκανε να χάσω τον έλεγχο στην πρώτη στροφή. Αλλά δεν μπορούσα να κοιτάξω ξανά. Τα δάχτυλά μου σφίγγαν το τιμόνι με δύναμη και η αναπνοή μου ήταν σύντομη, σαν το σώμα μου να προσπαθούσε να φτάσει την ταχύτητα του αυτοκινήτου. Ο δρόμος έστριβε ανάμεσα σε σκοτεινά βράχια και η θάλασσα εμφανιζόταν και εξαφανιζόταν ανάμεσα σε κενά του τοπίου. Όταν τελικά έφτασα στο ασφαλτοστρωμένο τμήμα και κοίταξα στον καθρέφτη, ανίκανος να το αποφύγω, είδα τις 3 αδελφές στην άκρη του δρόμου. Ακίνητες, παρατηρούσαν. Σαν να ήξεραν ακριβώς ποια διαδρομή θα ακολουθούσα. Δεν είχαν τρέξει, δεν είχαν εμφανιστεί με υπερφυσικό τρόπο. Απλά ήταν εκεί, σαν να ήταν το μέρος όπου έπρεπε να βρίσκονται για το τελικό μου πέρασμα. Και ήταν αυτό το λεπτομέρεια, αυτή η αδύνατη κανονικότητα που με συνόδευσε μέχρι την έξοδο από τη Μέθανα. Στο πλοίο για την υπηρωτική χώρα, με τον κρύο άνεμο να φυσάει στο κατάστρωμα, ένιωσα κάτι που δεν μπόρεσα ποτέ να εξηγήσω. Δεν ήταν ακριβώς φόβος. Ήταν μια παράξενη θλίψη, μια πυκνή μελαγχολία, σαν αφήνοντας αυτό το κομμάτι ηφαιστειακής γης, κάτι να είχε μείνει πίσω, κάτι που δεν έπρεπε να είχα πάρει μαζί μου, αλλά που με κάποιο τρόπο με ακολουθούσε ακόμα στη μνήμη μου. Σήμερα, εβδομάδες μετά την επιστροφή μου στην Αθήνα, μερικές φορές ονειρεύομαι εκείνο το πεδίο με τις στάχτες. Ονειρεύομαι τον ήχο του ανέμου που μετακινεί τα σκούρα σωματίδια, τη μυρωδιά του θείου που έχει εμποτίσει τα ρούχα μου. Το γαλακτώδες φως εκείνης της πρωινής που αποφάσισα να φύγω, και πάντα ξυπνάω πριν κοιτάξω τον δρόμο. Αλλά ποτέ δεν ξυπνάω πριν από την αίσθηση. Την αίσθηση ότι οι 3 φιγούρες εξακολουθούν να βρίσκονται εκεί στην άκρη του δρόμου, παρακολουθώντας με να φεύγω σε εκείνη τη σιωπηλή στροφή της Χερσονήσου, σαν να μην είχαν τελειώσει αυτό που είχαν αρχίσει. Σαν η απόσταση να ήταν μόνο μια παύση. Μερικές φορές, όταν ο άνεμος αλλάζει κατεύθυνση και φέρνει μια ανεξήγητη οσμή ορυκτών στο διαμέρισμά μου στην Αθήνα, νιώθω ότι αυτή η παύση μπορεί να μην διαρκέσει για πάντα.